Όλο παράπονο είστε, παιδιά, ότι θα είχε χαθεί μια ώρα από την εκπομπή λόγω ντέρμπι. Χάρη σας έκαναν και δείξατε τα στρατιωτικά αντανακλαστικά σας, αν και αυτό για κάποιον δεν ισχύει. Πόσο πιο ακριβές μπορεί να είναι ένα μήνυμα? 100%. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. 150% θα έλεγες αν είχες. Ναι. Αυτό, πατρίδα, αυτό αλλά... μου κάνει σαν μέτριος χρόνος στα 100 ανδρών. Ναι. Αυτό που μου λες αυτή τη στιγμή. Ναι. Μου λες τι είναι 10-50, θα σου έλεγα είναι ένας πολύ μέτριος χρόνος στα 100 μέτρα ανδρών. Πια. Ναι. Είναι, ξέρω εγώ, ο Μπολτ με θλάση και στα δύο πόδια. Ναι. Ναι. Ωραία. Ναι, κάπως έτσι. Οπότε ναι, λέγαμε θα μας πάρουν τα σκάγια. Όχι λοιπόν, δεν μας πήραν τα σκάγια. Ναι. Καθόλου δεν μας πήραν τα σκάγια. Κανονικά. Εδώ πέρα, δύο ράκι. Προβλεπέ. Αν έχουμε οποιοδήποτε ρεπορτάζ, αλλά δεν νομίζω ότι έχουμε πια άλλο ρεπορτάζ. Θα προχωρήσει η ιστορία. Ό,τι είναι να γίνει, θα αφοσιωθούμε στο τσουλού μας. Χαμηλό σκορ να πούμε για παιχνίδι μπάς, 40-25. Μίλησαν οι άμυνες. Βεβαίως και μίλησαν οι άμυνες. Θυμίζει εκείνο το παιχνίδι στο Sporting το 43-42, ποιο ήταν? Α, ναι, 42-41 νομίζω. Κάτσε, 42-41. Ένα τέτοιο. Περίπου. Εντάξει, έχουμε δει και αν έχουμε δει παιχνίδια. Κακοποίηση σαν εκείνο το παιχνίδι. Και δεν είναι να λες, ξέρω εγώ, κέρδισε η ομάδα με. Ήταν κακοποίηση του μπάσκετ. Και η νίκη προφανώς είναι νίκη, αλλά από εκεί πέρα να βλέπεις και κάτι της. Ναι. Πιο χαμηλό σκορ, 40-25. Οι άμυνες λειτουργήσαν πολύ καλά. Εντάξει. Αυτά. Αυτό είναι το πασχετικό μας σχόλιο. Ναι, μέχρι εκεί. Ναι. Μέχρι εκεί και δεν πάει παρακάτω. Λοιπόν, τα παιχνίδια έχουν ξεκινήσει αμφότερα. Στο 8ο λεπτό, Άγιαξ Ρεάλ Μαδρίτης 0-0. Στο 9ο λεπτό, Τότεναμ Ντόρτμουντ επίσης 0-0. Εντάξει. Έτσι λίγο, πώς το λένε, σε λίγο αργές στροφές ξεκίνησαν για τα χθεσινά, αλλά μας δώσαν τελικά 5 γκολάκια. Οπότε. Ναι. Έχουμε μια ελπίδα ότι μπορεί να γκάζωσουν σήμερα. Σήμερα, εγώ λέω, αισιοδοξούμε για περισσότερα γκολ. Ακούω για περισσότερα από 5. Ναι. Λες, ναι. Εγώ δεν είμαι τόσο αισιόδοξο. Είναι αυτή η φάση του τσουλού που επειδή αρχίζουν να νοκάουτ είναι όλοι λίγο πιο μαγκωμένοι. 42-40 ήταν για το ματς. Α, 42-40. Οκ. Okay. Μάλιστα. Εντάξει. Υπέροχο. Εντάξει, υπέροχο. Συγγνώμη, τι έλεγε. Ότι επειδή ξεκινάνε τα νοκάουτ είναι γενικά οι ομάδες πιο μαγκωμένες. Λοιπόν, για να δούμε τον Άγιαξ τώρα έχει μια ευκαιρία. Και τη χαρά περνάει πολύ λίγο out. Βγήκε στην επίθεση. Λοιπόν, βγήκε με ταχύτητα αυτό που λέγαμε. Θα τρέξει ο Άγιαξ. Θα κάνει εκεί το παιχνίδι το δικό του, με το στυλ το δικό του, άσχετα με ποιον παίζει. Αυτό συνηθίζει ο Άγιαξ. Αλλά πάμε μια να μιλήσουμε με τον Χρήστο Ρομπόλη, να δούμε τελικά τι γίνεται με την αναχώρηση του Ολυμπιακού από το ΆΚΑ. Έλα, Χρήστο. Χαίρετε, παιδιά. Ναι. Χαίρετε. Ακόμα δεν έχει αναχωρήσει η αποστολή του Ολυμπιακού. Περιμένουν την άδεια από την αστυνομία, καθότι υπάρχει πάρα πολύ κίνηση στους γύρω χώρους από το ΆΚΑ και η βροχή δεν έχει βοηθήσει ασφαλώς. Καταλαβαίνετε ότι για να αναχωρήσουν περίπου 18-20.000 θεατές ήσυχος και να μην υπάρχει κίνδυνος για επικίνδυνα συναπαντήματα, περιμένει η αστυνομία να έχει αποχωρήσει τουλάχιστον η συντηρητική πλειοψηφία των φιλάθλων για να δώσει το OK και να αποχωρήσει και ο Ολυμπιακός. Το λέγαμε και στη διάρκεια της σύνδεσης από πάνω από τα δημοσιογραφικά ότι παρά το γεγονός ότι ο Ολυμπιακός και ανακοινώσετε αποχωρεί και ήταν δεδομένο, ο κόσμος παρέμενε στις θέσεις τους μέχρι το τέλος. Δηλαδή να αποχώρησαν 500 άτομα, μπορεί να λέγει πολλά από τους περίπου 18.000 που ήταν στις κερκίδες. Οπότε καταλαβαίνετε για να φύγει όλη αυτή η μάζα από το γήπεδο θέλει αρκετό χρόνο και πόσο μάλλον όταν βρέχει. Οπότε περιμένει η καρτερικά και η αποστολή του Ολυμπιακού για να αναχωρήσει. Απλά να μεταφέρουμε κάποιες δηλώσεις από τον Σόγκιλ Πάτρικ που τσέκαρε πριν από 1-2 λεπτά εδώ στα μέσα. Είπε ότι από την πρώτη στιγμή που είχα έρθει εδώ στην Ελλάδα όλοι μιλούσαν για αυτό το παιχνίδι. Θέλαμε πάρα πολύ την νίκη. Έχω βιώσει πολλές αντιπαλότητες, είπε, στην καριέρα μου. Μάλιστα συμμετείχα και σε ένα παιχνίδι στο Κολυγιακό με το Ζέβιερ, ένα άλλο κολέγιο που είχε πέσει ξύλο, είχε πει χαρακτηριστικά ο Κιλπάτρικ, αλλά τέτοιο πράγμα δεν έχω ξαναδεί, τέτοια αντιπαλότητα δεν έχω ξαναδεί. Πάντως ήταν μια πολύ σημαντική νίκη, είπε ο Κιλπάτρικ. Το απόλαυσα και την ατμόσφαιρα που δημιούργησαν οι φίλαθλοι μας, είπε ο Αμερικανός Γκάρντ. Μπορεί να είναι και η καλύτερη οπαδή στον κόσμο. Πήραμε μια σημαντική νίκη, αλλά δεν πρέπει να ξεφύγει το μυαλό μας. Έχουν μπροστά μας τον τελικό την Κυριακή απέναντι στον ΠΑΟ και οι ηγέτες της ομάδας έχουν φροντίσει ώστε να είμαστε επικεντρωμένοι στο στόχο μας και να μην χάσουμε την συγκέντρωσή μας, γιατί δεν τελείωσε η αποστολή μας στο κύπελλο. Αυτά είπε εν συντομία ο Αμερικανός Γκάρντ του Παναθηναϊκού. Οι περισσότεροι παίκτες του Παναθηναϊκού έχουν αποχωρήσει, αν μπορεί
να αποχωρήσει από το χαμό που γίνεται εδώ στο ΆΚΑ. Ο Ολυμπιακός, ξαναλέω, περιμένει καρτερικά να αποχωρήσει. Νωρίτερα είπαμε και ότι συνέβη με τα γραφόμενα στο φιλαγόνα. Από αύριο υποθέτω ότι θα έχουμε περισσότερο σαφή εικόνα για το τι θα ισχύσει και βασικά τι τιμωρία περιμένει τον Ολυμπιακό. Γιατί όσον αφορά τη δίκη του αγώνα, νομίζω ότι πλέον είναι ξεκάθαρο ότι από τη στιγμή που έκλεισε το φιλαγόνα και ουσιαστικά υπάρχει πετιότητα του Ολυμπιακού, δηλαδή οι διαιτητές δεν αναφέρουν κάτι μεμπτό για τον Παναθηναϊκό, αλλά λένε ότι αρνήθηκε ο Ολυμπιακός να βγει για το δεύτερο ημίχρονο, είναι σαφές ότι στο παιχνίδι θα το χάσει ο Ολυμπιακός και τυπικά έτσι. Από το ημίχρονο δεν θα διεξαχθεί, δηλαδή καν το δεύτερο ημίχρονο δεν θα υπάρχει τίποτα επανάληψη αγώνα και απλά θα περιμένουμε να δούμε και την τιμωρία του Ολυμπιακού. Και υπάρχει μια έτσι ασάφεια ως προς τους κανονισμούς, γιατί το μεν δίκαιο του ΕΣΑΚΕ αναφέρει ότι προβλέπεται αφαίρεση ενός βαθμού πέρα από τον μηδενισμό στο τρέχον πρωτάθλημα. Το δε δίκαιο του ΣΕΟΚ αναφέρει ότι προβλέπεται αφαίρεση 6 βαθμών. Είναι κύπελο, είναι θεσμός του ΣΕΟΚ, αλλά ήθιστε οι δικαστές να δικάζουν όταν πρόκειται για ομάδες της Α1 με βάση το δίκαιο του ΕΣΑΚΕ. Να δούμε πώς θα το λογαριάσει αυτό όλο ο αθλητικός δικαστής και τι απόφαση θα βγάλει, για να δούμε και πώς θα διαμορφωθούν και τα δεδομένα για τον Ολυμπιακό. Πάντως, όπως λέγανε για τον Ολυμπιακό, ότι δεν τους νοιάζουν καθόλου οι κυρώσεις που δεν πάρουν από αυτή την απόφαση που πήραν. Είναι μια συνειδητή απόφαση που πήραν για να εκφράσουν. Μήπως γνωρίζεις, μήπως θυμάσαι τι προβλέπει ο κανονισμός σε περίπτωση που δεν κατέβει μια ομάδα? Που δεν κατέβει να παίξει καθόλου. Ναι. Νομίζω ότι είναι το ίδια παράγραφος. Αν δεν κάνω λάθος, είναι νομίζω ίδια ακριβώς διάταξη που προβλέπει κάτι αντίστοιχο. Mm-hmm. Νομίζω ότι αυτό ισχύει. Δεν είμαι και κατώτερα σίγουρος, αλλά έχω την αίσθηση ότι είναι. Μίμηση, αν θυμάσαι τώρα. Εννοείς να μην κατέβει καθόλου από την αρχή του αγώνα. Να μην κατέβει να παίξει. Ναι. Εντάξει, νομίζω ότι αυτό άμεσα δεν πρέπει να μας απασχολεί. Δεν ξέρω αν υπάρχει σκέψη για τον Ολυμπιακό κάτι να κάνουν στο πρωτάθλημα, ίσως. Αλλά για την ώρα δεν προκύπτει κάτι τέτοιο και του άλλου το επόμενο άστρο αθλήματος αργεί. Έτσι είναι Μάρτιο πλέον. Αν δεν κάνω 4-5 Μαρτίου είναι η επόμενη αγωνιστική, γιατί τώρα υπάρχει διακοπή για να γίνει τελικό κυπέλλου, υπάρχει διακοπή για τις εθνικές ομάδες και μετά από 2-3 εβδομάδες θα έχουμε πάλι Α1. Οπότε μέχρι τότε. Όχι, δεν ρωτάω για το επόμενο παιχνίδι, έκανα απλά κάποιες σκέψεις τι θα γινόταν αν δεν κατέβαινε από την αρχή ο Ολυμπιακός και τι γίνεται στην περίπτωση που φύγει στη διάρκεια του αγώνα, όπως έγινε στην περίπτωση αυτή. Ωραία. Έγινε. Ωραία, περιμένουμε να δούμε και την αναχώρηση του Ολυμπιακού. Αυτό είναι ουσιαστικά το μόνο που απομένει ως εκκρεμότητα εδώ. Αναφέραμε και νωρίτερα και το, δεν ξέρω αν το ακούσατε, παιδιά, ότι υπάρχει και ένα αμερικανικό δίκτυο που ήρθε να πάρει την να κάνει ένα αφιέρωμα στο Πιτίνο. Ενδεχομένως να έχει κάποιες δηλώσεις και του Μπλάτ, ο οποίος και αυτός είναι μεγάλο όνομα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και οι άνθρωποι ψάχνονταν και λέγανε τι είναι αυτά που γίνονται εδώ, δεν καταλάβαιναν τι συμβαίνει. Welcome to Greek basketball, όπως λέγαμε. Νομίζω ότι αρκεί για να καταλάβουν τι συμβαίνει. Και στον γενικό αθλητισμό, έτσι όχι μόνο στο μπάσκετ, για να μην τα περιορίζουμε. Ναι. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ, Χριστό. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ. Εγώ από το ότι βγήκε τώρα ο Ρομπούλης κατάλαβα ότι την έχει αρπάξει ο Ακτύπης. Λες, ε. Γιατί βγήκε πριν, τον άκουσα λίγο εκεί, σου ρωμίξα για αυτά που τον έχουμε στείλει. Δεν ξέρω αν φοράει και χλένει εκεί πέρα που είναι. Είναι άντρας, εγώ πιστεύω με το φανελάκι πρέπει να είναι ο Ακτύπης. Εντάξει, για να θα μας πει, ελπίζω, θα βγει πιστεύω να φοράει. Εκτός τώρα αν είναι σε. Ή θα έχουμε ρεπορτάζ νοσοκομείου. Λοιπόν, ευκαιρία για τη Ρεάλ τώρα και κόρνερ που κέρδισε η Ρεάλ. Νομίζω ο Βινίσιος ήταν αυτός που έκανε το σουτ, απέκρουσε ο τερματοφύλακας. Α πούμε, το φύλακας του Άγιαξ, ενώ δοξακίζει λίγο, είναι πολύ καλός. Ναι, είναι καλός, είναι καλός. Είναι καλός. Είναι από τους πολύ καλούς πιτσιρικάδες. Είναι από αυτούς δηλαδή που θα, για τους οποίους θα σκάσει μεταγραφή. Δεν ξέρω. Ναι. Εντάξει. Έτσι είναι. Λοιπόν, παραμένει το 0-0, έτσι έχουμε φτάσει. Βεβαίως και θέλουμε Ακτύπη. Θέλουμε Ακτύπη. Να δούμε αν είναι καλά καταρχήν. Μοιαζόμαστε για το. Για την κατάσταση υγείας. Ναι. Λοιπόν, μα γίνονται κάτι ερωτήσει αυτήν την εκπομπή. Θες Ακτύπη. Ναι, ποιος τύφλος δεν το φως. Έλατε. Καλησπέρα σα. Νικόλα Ακτύπη, είσαι καλά. Γιατί είναι μια χαρά. Ακούγαμε τρεμάμενη τη φωνή σου πριν. Ναι, και υποθέσαμε, και μήπως... επειδή είσαι πολύ άντρας και βγαίνει με τα φανελάκια στο κρύο, μήπως σε νίκησε το κρύο. Όχι, τα έβαλα με τα μάτρε, παιδιά, με τις δυνάμεις εκεί. Α, ναι. Ήταν τυχαίο. Γιατί τώρα δίπλα στο μοντάζ την ίδια ώρα κάποιος έκανε ένα σποτάκι και κάτι άκουγα, έλεγε μια λέρα μόνο και δεν ξέρω, ανησύχησα λίγο. Ναι. Γίνονται πραγματάκια όσο λοιπόν. Καλά να είμαστε να το θυμόμαστε. Κάτι πρέπει να καλά να είμαστε να θυμόμαστε τον Ακτύπη, κάτι τέτοια πράγματα. Όλα καλά. Απλά για την ώρα κάνω μετά από οδηγίες του στρατηγού Ρομπόλη, κάνω ρεπορτάζ τροχιά για να δούμε τι ακριβώς. Αυτοψία γύρω δρόμους για να δούμε τι ακριβώς συμβαίνει. Είναι απολύτως δικαιολογημένη η αποφάση της αστυνομίας να μην επιτρέψει την αποστολή του Ολυμπιακού να φύγει, ρε παιδιά, και απορώ
πώς δεν είχε προηγηθεί κάποια συνεννόηση πριν από περίπου μισή ώρα, 40 λεπτά, όταν. Μην απορρεί. Ρε Νικόλα, τώρα σοβαρά. Πάντα απορούμε και εξανιστάμεθα. Λες και είμαστε κανένα οργανωμένο κράτος. Μισό λεπτό τώρα. Αυτό που συνέβη σήμερα είναι εκτός. Είναι στο αμερικανικό δίκτυο, καταλαβαίνετε. Μισό λεπτό. Είναι η πρώτη φορά που ήρθα στην Ελλάδα και δεν ξέρω τι ακριβώς. Αυτό που συνέβη τώρα είναι εκτός κάθε προγράμματος για να το έχει προβλέψει η αστυνομία. Δηλαδή να τους χρεώσουμε τα πάντα. Να μην τους χρεώσουμε. Όχι, ενώ πώς τους είπε πηγαίνετε στο Πούλμαν σε πρώτη φάση. Εντάξει. Μπροστά στα μάτια εδώ πέρα, παιδιά, έβγαλε ο Ολυμπιακός ανακοίνωση. Παρακαλώ. Έβγαλε ο Ολυμπιακός tweet ότι η ομάδα αποχώρησε από το γήπεδο 10 λεπτά αφού. Δεν κατέβηκε. Θέλω να πω ότι το μπάχαλο ήταν απόλυτο. Ναι, ισχύει αυτό, γιατί και εμείς μέχρι να κατεβούμε στα πολιτήρια και να δούμε με τα ίδια μας τα μάτια τους παίκτες του Ολυμπιακού εκεί, για λίγο λέμε τώρα να πούμε αυτό που μας είπαν, ότι είχε αποχωρήσει η ομάδα. Κάποιοι το έκαναν. Πώς να είχε αποχωρήσει η ομάδα. Ο Αχτύπης δεν την πάτησε. Ναι, καλά, εντάξει, παλιός. Γιατί είδαμε το Μάντζαρη και το Μιλουτίνοφ, ναι. Ας πούμε, σε κάποια φάση. Πάντως σας λέω, απορώ πώς δεν προηγήθηκε η συνεννόηση τη στιγμή που φεύγανε τα παιδιά του Ολυμπιακού, οι προπονητές, το team, οι φροντιστές, όλοι φτάσανε κυριολεκτικά μέχρι τις πόρτες. Πούλμαν που άνοιξαν και ξαφνικά του λένε όχι, γυρίστε πίσω, γιατί τώρα έχουμε ενημέρωση ότι οι γύρω δρόμοι είναι πακτωμένοι από αυτοκίνητα. Πράγμα το οποίο συνεχίζει και ισχύει τώρα. Δηλαδή, βλέπεις τα πάρκινγκ του ΆΚΑ είναι ακόμα μισογεμάτα ή μισοάδια, αναλόγως με το αν είσαι πεσημιστής ή αισιόδοξος σε αυτή τη ζωή. Να σου πω, Νικόλα, αν ήσουν τώρα σε τηλεοπτικό κανάλι. Και ίσως το Αλτζαζίρα, θα έκανες ένα αντίστοιχο, ας πούμε, ρεπορτάζ δρόμου που να ήταν περίπου σαν ρεπορτάζ 2-2. Τώρα θα έβγαινες στη μέση του δρόμου ατρόμητος ρεπόρτερ να ρωτάς τους οδηγούς, αγανακτισμένους οδηγούς στα παράθυρα, τι γίνεται, γιατί δεν φεύγετε, ξέρω εγώ τι γίνεται εδώ, γιατί έχετε κολλήσει και τέτοια. Εξαρτάται από το αν θα ίσχυε σαρία ή όχι, ρε φίλε. Δηλαδή, τι πράγματα μπορεί να μου συνέβαιναν αργότερα. Τώρα δεν ρωτάω τους οδηγούς, γιατί η απάντηση είναι δεδομένη. Φταίει το κράτος. Τι άλλο θέλετε να σας πω. Φταίει το κράτος. Όχι η κυβέρνηση, το κράτος. Ναι, το κράτος. Δεν θέλω να πάρω θέση τώρα. Πολιτική ίσον αποστάσεων, τον Νικόλα. Ναι. Θα κατέβεις πουθενά δημοτικό σύμβουλο κι εσύ. Όχι. Γιατί εμεί είμαστε φίλοι και γνωστοί, κατεβαίνουν δημοτικοί σύμβουλοι, γι' αυτό το λέω. Breaking news, έχουμε κόσμο του Ολυμπιακού να μαζεύεται στο ΣΕΦ. Ναι. Αυτό. Okay, ναι. Εντάξει. Εγώ από το 1992 που κάτι αντίστοιχο έγινε από τον Παναθηναϊκό, είμαι μονίμως απέναντι σε τέτοιου τύπου επιλογές. Δεν νομίζω ότι τιμούν κανέναν, ανεξάρτητα από τις αιτίες ή τις αφορμές που οδηγούν σε τέτοιες αποφάσεις. Ναι. Αυτά. Και εκτός από τις αποστάκια θα γίνονται και καληνυχτάκιας. Με το μήνυμα του που παραλείπω τα πρώτα γράμματα, λέει Ακτύπη, μια φορά πήγε στο ΆΚΑ και έγιναν όλα δέλο. Σε καληνυχτίζουμε. Εγώ αρχικά είχα δηλώσει ότι θέλω να πάω στο ΆΚΑ μόνο και μόνο για να δω το γήπεδο, δεν ήθελα να δουλέψω. Η ασθένεια του Βαγγέλη Νερωτιά με οδήγησε την ανάγκη να βάλω πλάτη για το σταθμό. Νικόλα, η ανάγκη της υπηρεσίας, Νικόλα. Τα ξέρεις αυτά. Την ανάγκη φιλοτιμία, Νικόλα μου, ναι. Έτσι. Να είστε καλά, για το ευχαριστούμε πολύ. Αγωνιστικούς χαιρετισμούς. Ωραία. Λοιπόν, αυτά, ωραία, έχουν πλήρες υπόλοιπες. Εντάξει, περιμένουμε να φύγει από στον Ολυμπιακό. Αυτό φυσικά δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δεν χρειάζεται να συζητήσουμε τίποτα περαιτέρω. Να πάμε στην κανονική, όπως να είναι, ροή. Δεν έχει μπει καραγκόλ. Γίνονται ευκαιρίες. Τώρα είχαμε ένα μακρινό σουτ στο παιχνίδι του Τότεναμ με την Ντόρτμουντ από τους φιλοξενούμενους. Κάναμε πρόβλημα στο 20 λεπτό και τα δύο παιχνίδια. Δεν έχει μπει γκολ, αλλά γίνονται φάσεις γενικώς. Λοιπόν. Άρα σήμερα είναι Παγκόσμια Μέρα Ραδιοφώνου. Θα ήθελα, παρακαλώ, να ξεκινήσουμε από αυτό. Δηλαδή, εδώ είμαστε να τα λέμε αυτά. Έχει θεσπιστεί από το 46 και εντάξει. Περισσότερο και εντάξει, για κάθε μέρα είναι μια Παγκόσμια Ημέρα. Αυτή είναι η εκπομπή. Συνήθως έχουμε τιμήσει την Παγκόσμια Μέρα Περιοχίας και Μπριζόλας. Συνήθως σε αυτήν αναφερόμασταν. Και γιατί όχι. Έτσι, ναι. Αυτή ήταν έτσι ενδιαφέρουσα, αλλά. Θέλω να σου πω, επίσης, ότι εγώ το πήρα χαμπάρι πριν από λίγα χρόνια ότι υπήρχε Παγκόσμια Μέρα Ραδιοφώνου. Ναι, δεν το ήξερα. Δεν ήταν πολύ διαφημισμένη. Ναι, αυτό δεν ήταν πολύ διαφημισμένη. Να σου πω γιατί, όποιες γιορτές δεν απευθύνονται στις γυναίκες για να τις πάρουν, να τις αναδείξουν, να τις κάνουν σημαία, να ασχοληθούν, να ευαισθητοποιηθούν, πηγαίνουν λίγο άκλαυτες. Αυτό είναι το θέμα.
όπου είναι γυναικείες γιορτές, από Βαλεντίνου, από γιορτή μητέρας, ναι, γιορτή γυναίκας, γιορτή το ένα, γιορτή το άλλο, παίρνουν την δημοσιότητα που τους αξίζει. Τις υπόλοιπες λίγο τις έχουμε θαμμένες. Αλήθεια είναι αυτό. Αλήθεια είναι αυτό. Παρ' όλα αυτά είναι Παγκόσμια Μέρα Ραδιοφώνου σήμερα. Στα ραδιόφωνα ανά τον κόσμο θα γίναν τα σχετικά ρεπορτάζ. Υπήρχαν και κάποια ελληνικά μέσα που ασχολήθηκαν. Έτσι μίλησα με κάποιους παραγωγούς. Και εγώ είδα τα πρόσωπα αρκετών παραγωγών, θέλω να πω, σε σχετικά αφιερώματα. Και γενικώς από την κίνηση που υπήρχε έτσι στα κοινωνικά δίκτυα, την σχετική κίνηση με ρετρό φωτογραφίες αφιερωμένες στη σημερινή ημέρα, που συνεχίζονται και πάλι τόσες φωτογραφίες, έβαλα μια φωτογραφία που είναι 50 κιλά, ας πούμε, εντάξει, εδώ από τους δικούς μας, έτσι. Δεν καταλαβαίνω. Έβαλα μια φωτογραφία που είναι 50 κιλά. Καλά, έτσι, εντάξει. Ναι, ναι. Έβαλα ο Τσούτσικας μια φωτογραφία που μόνο η χέτη του λείπει, μόλις, ναι, έχει απολυθεί από το στρατό. Ναι, ναι. Όχι μάλι, με σουγκαρίστρα, όχι απλώς μαλλί. Οπότε είναι ωραία αυτά τα πράγματα. Ναι. Είναι ωραία. Είναι γλυκά. Εντάξει, είναι ερασιτεχνικά βέβαια, γιατί οι πραγματικοί επαγγελματίες, και δεν θέλω να κατονομάσω, έτσι, οι πραγματικοί επαγγελματίες του χώρου, σου λέει Παγκόσμια Ραδιοφώνου, ρε φίλε, θα βάλουμε μια ώρα αυτά. Θα βάλουμε την κονσόλα, να φαίνεται η κονσόλα, να φαίνεται και ένα ζευγάρι ακουστικά πάνω. Ναι. Εντάξει. Αν είσαι σοβαρός άνθρωπος και ξέρεις να χειρίζεσαι και το μέσο, κάνεις αυτό. Κάνεις ένα αυτό, μπραφ, και παίρνεις 1000 like, ας πούμε. Ναι, ναι, ναι. Με έτσι πηγαίνουν αυτά και έτσι το κάνουν. Γιατί γελάς, Παναγιώτη? Α, δεν ξέρω γιατί. Δεν καταλαβαίνω γιατί γελάς ακριβώς. Εν πάση περιπτώσει, εγώ αυτό λέω. Το κάνεις με σοβαρότητα. Τώρα, εμείς τώρα κάνουμε χαβαλέδες. Τώρα βάζουμε τίποτα παλιές φωτογραφίες, ας πούμε, και τέτοια. Έχουν πλάκα όμως και αυτές οι παλιές φωτογραφίες. Ναι. Πρέπει να πω. Αποδείξαμε ότι το 10 years challenge είναι για γατιά. Με αυτό που κάναμε σήμερα, όσοι ανεβάσαν φωτογραφίες. Ναι. Γατιά, ναι, το 10 years. Ναι, ναι. Βάλαμε το, ξέρω εγώ, σχεδόν 20 χρόνια. Βάλαμε 17 years. Ναι, ναι. Εμείς. Λοιπόν. Αντίστοιχη, Erasport. Φωτογραφία από διαδρόμους Erasport έξω από το στούντιο. Φωτογράφηση εν ώψη συνέντευξης στην Goal News τότε, να πούμε. Στη συνέντευξη στην Goal News με διευθυντή τον Βασίλη Βέργη, έτσι, όχι απλώς συνέντευξη στην Goal News. Έτσι, Βασίλης Βέργης, αυτά, όχι εσείς, και πρωτοσέλιδο χτύπημα, μάλιστα θυμάμαι κιόλας, κάτω αριστερά και τα λοιπά. Οπότε κάναμε μια κανονική φωτογράφηση, την οποία τώρα τη βλέπουμε βέβαια, και ο καθένας έχει τους λόγους του να γελάει με αυτήν. Και πρέπει να σου πω, συζήταγα σε κάποια φάση μέσα στη μέρα με ένα φίλο και έλεγα το εξής. Έλεγα ότι στο αρχικό post ήθελα να γράψω για την απόχρωση του μαλλιού σου. Ναι. Ήθελα να γράψω τη λέξη Κόλεστον. Και καθώς σκεφτόμουν να γράψω τη λέξη Κόλεστον, ναι, λέω ότι οι 130 δύσκολα θα ταυτιστούν. Σωστό είναι αυτό. Δύσκολα θα ταυτιστούν με το Κόλεστον. Λοιπόν, οπότε επέλεξα το πιο, ξέρεις, διαχρονικό και το πιο αναγνωρίσιμο ρίλκεν. Αλλά Κόλεστον ήθελα, ναι, να γράψω. Ναι. Ναι. Εσύ θυμάσαι τι ακριβώς χρησιμοποιούσε, τι ακριβώς έκανες τότε? Τι εννοείς τι ακριβώς? Πήγα στο κομμωτήριο και έκανα. Όχι, πήγες στο κομμωτήριο, δεν πήγες μία φορά. Πήγα στο κομμωτήριο. Πήγαινες στο κομμωτήριο. Όχι, δεν πήγαινα, πήγα στο κομμωτήριο. Μία φορά πήγες στο κομμωτήριο. Μία φορά πήγα. Μία φορά έκανα ντεκαπάζ, όλο το μάλι ξανθό. Δεν ήταν αυτή όμως. Δεν ήταν αυτή όμως. Αυτό είχε γίνει. Όχι, αυτό είχε γίνει πριν. Είχε γίνει το 99, ξέρω εγώ. Ναι. Το ντεκαπάζ με κοντόμαλι. Ναι. Κάνεις όλο το μάλι. Σε θυμάμαι με κοντόμαλι. Ναι, κάνεις όλο το μάλι ντεκαπάζ. Ναι. Ωραία, γίνεται όλο ένα πλατινέ. Ναι. Όταν αρχίσει και βγαίνει το μάλι από μέσα, γίνεται από μόνο τα ντάβγες. Γιατί αναμειγνύεται το ξανθό με το φυσικό σου. Φίλες μου, ακούτε τώρα, ναι, αυτή τη στιγμή, έτσι. Ναι. Και τότε. Νίκο, ναι, Ράκλο, ακούς, έτσι. Ναι. Όχι απλά ακούει αυτή, ναι, τη στιγμή. Ναι, ναι, σταμάτα εσύ. Λοιπόν, και νομίζω τότε απλά είχα πάει. Πας και κάνεις αντάβγες, αδερφέ. Πας και κάνεις αντάβγες. Mm-hmm. Το χειρότερο ποιο είναι που μου έχει τύχει, ας πούμε, αυτές τις δύο φορές ζωή μου που πήγα? Ότι πηγαίνοντας σου βάζεις στο κεφάλι αυτά τα αλουμινόχαρτα, να, και τα λοιπά, με μια πετσέτα από πάνω, που είναι ένα πράγμα το οποίο δεν είναι πολυτιμητικό την ώρα που γίνεται η διαδικασία. Δεν λέω, κάνεις και νύχια την ίδια ώρα. Ναι, κάνεις νύχια άμα θες, διαβάζεις, ξέρω εγώ, το downtown τι ήταν. Τη φορά λοιπόν εκείνη, μια από τις δύο φορές που θυμάμαι, ήταν κάτι κοπέλες οι οποίες περίμεναν στην άμμονη και ήμουν εγώ, ας πούμε, με την κατάσταση, ναι, αυτή. Λέω, τουλάχιστον θα βγει κάποια στιγμή από το κεφάλι αυτό το πράγμα, θα αποκαλυφθεί ο λόγος που είμαι έτσι. Mm-hmm. Μέχρι να βγει αυτό το πράγμα από το κεφάλι και να αποκαλυφθεί, είχαν φύγει κοπέλες. Δηλαδή η εικόνα που είχαν από μένα ήταν
με τα αλουμινόχαρτα στο κεφάλι και μια κουκούλα, μια φουφούλα από πάνω που το κάλυπτε. Κατάλαβες, δεν είναι και πολύ τιμητικό. Σε λάτρευαν όμως ακόμα και έτσι. Ελπίζω πως ναι. Ελπίζω πως ναι. Έχουμε ρομπόλι τώρα. Ωραία. Δεν έχουμε. Καλώς. Έχετε. Καλώς. Λοιπόν, μόλις τώρα αποχωρεί αποστολή του Ολυμπιακού από το ΣΕΦ. Πήρανε πριν από ένα λεπτό εντολή από την αστυνομία, μάλλον άδεια να το πω καλύτερα, ότι μπορούν να αποχωρήσουν γιατί έχουν αδειάσει λιγάκι γύρω δρόμοι από το ΑΚΑ, από τον πολύ κόσμο του Παναθηναϊκού. Τώρα επιβάζονται σιγά σιγά στο Πούλμαν και αναχωρούν για τους άδερνες και φιλίες όπου έχουν αφήσει τα αυτοκίνητά τους. Από ό,τι έχουν πληροφορηθεί, υπάρχει κόσμο του Ολυμπιακού συγκεντρωμένο εκεί. Τώρα δεν ξέρω για ποιον ακριβώς λόγο ή με τι ακριβώς διαθέσεις, ας πούμε, είναι φίλοι του Ολυμπιακού εκεί. Θα μας τα πει εκεί ο Τινέση ο Νίκος Ζέρβας, ο οποίος θα βρίσκεται για λογαριασμό του Ολυμπιακού. Πάντως οι Ερυθρόλευκοι επιβάζονται τώρα στο Πούλμαν. Τελευταίος πηγαίνει από την κλέβω τώρα ο Γενικός Διευθυντής της ΚΑΕ Ολυμπιακός, ο Χρήστος Σταυρόπουλος. Οι παίκτες ήδη έχουν ανέβει στο Πούλμαν. Αναφέρεται και κάποιες δηλώσεις και του Ντεσόν Τόμας, του τελευταίου που μίλησα από τον Παναθηναϊκό, γιατί και οι πράσινοι έχουν αποχωρήσει. Ο Ντεσόν Τόμας, ο οποίος δήλωσε ότι ήταν μια σημαντική νίκη, έστω και αν το παιχνίδι κρίθηκε ουσιαστικά μετά από μόλις ένα ημίχρονο. Κάτι τέτοιο δεν έχω ξαναδεί ποτέ στην καριέρα μου στα χρόνια που ήμουν στην Ευρώπη. Θυμήθηκε ένα περιστατικό όταν αγωνιζόταν στη Βαρκελόνα που υπήρχαν κάποια παράπονα για τη διαιτησία σε ένα παιχνίδι, αλλά τότε είχε συνεχιστεί κανονικά το παιχνίδι και δεν είχε απορρίψει κάποια ομάδα από το γήπεδο. Είπε λυπάμαι που τελείωσε έτσι το παιχνίδι, αλλά εμείς κρατάμε την νίκη, κοιτάμε μπροστά τον τελικό και θέλουμε να βελτιωνόμαστε συνέχεια. Αυτά από εδώ. Νομίζω ότι εδώ κάπου ολοκληρώνεται και το σημερινό ρεπορτάζ. Ελπίζουμε από αύριο πλέον να μάθουμε τι ακριβώς συμβαίνει με τις πιθανές κυρώσεις για τον Ολυμπιακό. Νομίζω ότι το ότι ο Παναθηναϊκός συμφώνησε στο τελικό της Κυριακής είναι δεδομένο από τη στιγμή που έκλεισε το φιλαγώνα και η πετιότητα είναι βάση όσων ανέγραψαν οι διαιτητές του Ολυμπιακού, αναφέροντας ότι αρνήθηκε να βγει στο δεύτερο μήχρονο χωρίς να ρίχνουν κάποια ευθύνη γι' αυτό στον Παναθηναϊκό, διοργανωτή, ως γηπεδούχο, οτιδήποτε τέτοιο. Οπότε από εδώ νομίζω ότι κλείνουμε σιγά σιγά. Αν προκύψει κάτι άλλο ενδιαφέρον στη βραδιά, ασφαλώς στη διάθεση σας και πάλι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. Το Χρήστο Ρομπόλη. Το χάσαμε το δελτίο, το χάσαμε. Κάνουμε τη διακοπή μας παρόλα αυτά, ναι, τη σκέτη, άνευ δελτίου. Και να συνεχίσω, θέλω ακόμα να κάνω μία-δύο ερωτήσεις και ενδεχομένως και φίλες μας που δεν προλάβανε να ακούσουν, προλάβανε να συντονιστούν λίγο, έχουν ακόμα μία-δύο απορίες. Οπότε πάμε μικρή διακοπή και επανερχόμαστε. Λοιπόν, πριν από τις καλησπέρες, πριν από οτιδήποτε, πάμε στον Νίκο Ζέρβα, ο οποίος βρίσκεται ήδη στο ΣΕΦ να μας μεταφέρει τι ακριβώς συμβαίνει εκεί, Νίκο. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας από το Σταύρο και Τηλιάς. Είναι συγκεντρωμένοι περίπου 700-800 οι οπαδοί του Ολυμπιακού, και όσο περνάει η ώρα συγκεντρώνεται όλο και περισσότεροι. Περιμένουν την άφηξη της αποστολής από το ΆΚΑ που σύμφωνα με τις δικές μου πληροφορίες θα γίνει το επόμενο 15-20 λεπτό. Φωνάζουν συνθήματα κατά του Γιώργου Βασιλακόπουλου και το μήνυμα που θέλουν να περάσουν αυτή την κίνηση είναι ότι στηρίζουν την διοίκηση που επιτέλους μετά από κάποιο καιρό, από αρκετό καιρό, πήρε μια απόφαση που θα κλονίσει το σύστημα της ΕΟΚ, αλλά δεν τους αρέσει να μην τελειώνει ο Ολυμπιακός στους αγώνες. Έτσι, το διαχωρίζουν ξεκάθαρα αυτό στις ομιλίες που έχουμε και στο ρεπορτάζ που έχουμε κάνει. Θέλανε δηλαδή να μείνει η ομάδα να τελειώσει το παιχνίδι, αλλά από τη στιγμή που δεν πάει άλλο με αυτό το σύστημα και συνεχώς ο Ολυμπιακός αρνηθήκε από τους διαιτητές, καλά έκανε η ΚΑΕ, στηρίζουν τους παίκτες, στηρίζουν τον προπονητή και τη διοίκηση σε αυτή την απόφαση. Αργότερα που θα έρθει και η αποστολή θα έχουμε και περισσότερα και φυσικά και οπτικό υλικό. Ωραία, ευχαριστούμε Νίκο. Κάντε καλά. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Γεια σας. Είστε συντονισμένοι στον Sport FM 94,6. Ακούτε την εκπομπή Fight Club. Θα είμαστε παρέα μέχρι τα μεσάνυχτα και σήμερα με Παναγιώτη Ρήλο στη ρύθμιση των ήχων και τις μουσικές επιλογές. Το Γιάννη Σταυρόπουλο στην οργάνωση και επιμέλεια της παραγωγής. 2-10-95-79-283-4-5 τηλέφωνα για μετά τις 12 για να βγείτε στον αέρα. Τα μηνύματά σας φτάνουν ως το σταθμό και την εκπομπή με τους εξής τρόπους. Από το κινητό σας γράφετε Super, αφήνετε ένα διάστημα. Το μήνυμά σας στο 19619, 0,31 το ευρώ η χρέωση του ΦΠΑ συμπεριλαμβανομένου. Ιντερνετικά sportfm.gr, κλικάρετε πάνω δεξιά εκεί που λέει ραδιόφωνο live, ανοίγει ο Media Player. Μαζί του μια φόρμα, μπαίνετε, γράφετε και στέλνετε αυτό που θέλετε να μας πείτε. Email όπως πάντα στο οράμα για 05@yahoo.gr, οποτεδήποτε θέλετε. Fightclub2.0 στο Facebook για να βρείτε την επίσημη σελίδα της εκπομπής. Και ακριβώς το ίδιο πράγμα στην αναζήτηση του Google Play Store ή του App Store για να κατεβάσετε δωρεάν και άνευ διαφημίσεων το Fight Club Application. Κώστας Βαϊμάκης, Γιάννης Σαός στα μικρόφωνα. Λοιπόν, τα δύο παιχνίδια έχουν αρκετές ευκαιρίες, δεν έχουν γκολ μέχρι στιγμής. Ο Άγιαξ πριν από λίγο έχασε ένα μεγάλο τετατέτ. Και είχε δοκάρει. Ο Άγιαξ είχε δοκάρει, ναι, λίγο νωρίτερα. Και τώρα έχασε τετατέτ βαρβάτο. Δεν έχασε, βασικά το έβγαλε ο Κουρτουά. Ναι. Το
το τετατέ του Ζίγεχ. Θα, να το δεις και εσύ. Τώρα, γιατί δεν το πρόλαβα στο, δεν το πρόλαβα στο live. Ωραίο, βγήκε ένα τέτα τέτοι σε σετ επίθεση, έτσι, είναι λίγο περίεργο αυτό. Φοβερό passing game. Να. Λοιπόν, παραμένει παρά αυτό 0. Ωραία παιχνίδια, ενδιαφέροντα παιχνίδια με αρκετές φάσεις. Πάμε όμως να... να κλείσουμε λίγο την κουβέντα την οποία τη βάλαμε διάμεση στα προηγούμενα. Λοιπόν, άργανες μία φορά λοιπόν δεκαπάς και μετά η δεκαπάς έγινε αντάβια. Ναι. Αυτό μου λες, ναι, τώρα. Ναι. Γιατί είπες, πήγες μία φορά, μετά είπες δύο φορές, μετά είπες δεν είμαι σίγουρος. Μία φορά προ της φωτογραφίας αυτής, προ στρατού εν πάση περιπτώσει ήταν η μία φορά και η επόμενη ήταν μετά στρατού που ήταν την εποχή εκείνη που υπάρχει το φωτογραφικό ντοκουμέντο. Ναι. Στατός ήταν 2000 τον Μάρτιο με Οκτώβριο του 1. Μου θυμάμαι και με κοντό μαλλί αντάβια το 2002, αυτό το θυμάμαι σίγουρα. Κουρεύτηκε το μαλλί που υπάρχει στη φωτογραφία εκεί και έμεινε κοντό με αντάβια. Όπως είχε μείνει μετά το... Άστα, το βάλω Άγιαξ. Ναι. Το βάλω Άγιαξ τον κόλλο. Το βάλε με γκέλα, δηλαδή, ξέρεις. Ναι. Έβγαλε ο Κουρτό αυτό που έβγαλε πριν, έφαγε αυτό που φάγε τώρα. Δίκαιο σε κάθε περίπτωση όμως με βάση την εικόνα του αγώνα. Το να έχει βάλει γκολ ο Άγιαξ, έτσι. Από όσο βλέπαμε, ναι. Ναι, ναι. Για να το δούμε κιόλας τώρα, γιατί δεν το είδαμε στο live. Μπορεί να έχουμε κεφαλιά. Δεν υπάρχει offside. Ναι, γκέλα του Κουρτουά. Ναι. Το σκρινάρουν κιόλας, είναι η αλήθεια. Του γίνεται και ένα σκρινάκι αμέσως μετά. Αλλά είναι γκέλα. Είναι γκέλα, γκέλα, δηλαδή. Ναι, ναι. Κανονική. Είναι γκέλα διαρκείας. Δηλαδή, του φύγει μπάλα, μετά πήγε κάπως να τη διώξει, λίγο αμήχανα και με κεφαλιά μπήκε τον γκολ. Να δούμε αν αυτό το πράγμα θα ξυπνήσει τη Ρεάλ ή αν θα συνεχίσει το ίδιο τέμπο Άγιαξ και θα συνεχίσει να την να τη σφυροκοπάει, γιατί υπήρξε ένα κομμάτι του αγώνα όσο προλάβαινα να δω που έπεφτε σφυροκόπημα κανονικό. Τους τρέχει πολύ άσχημα δηλαδή ο Άγιαξ. Οπότε λύσε μου την απορία παρόλο που θα σε παρακαλώ 20 χρόνια μετά. Ναι. Όλα αυτά ξεκίνησε το 99. Ωραία. Το 99 λοιπόν ήταν η πρώτη φορά. Όπως μου είπες πριν από λίγο. 98-99 κάπου εκεί είναι. Εκεί. Ναι, okay. Ναι, ίσως θα τρυφερά, ξέρω εγώ, 25-24. Ναι, ναι, ναι. 25-26 εκεί. Ναι. Λοιπόν. Πού ξεκίνησε αυτό, δηλαδή τι είπες, ξύπνησες μια μέρα και είπες θα πάω να κάνω δεκαπάζ. Ναι, ναι, θα κάνω μια αλλαγή, ναι. Αυτό. Θα κάνω μια αλλαγή. Ναι, ναι. Και θυμάμαι ότι η συγχωρεμένη μάνα μου δεν της το είχα πει. Μπήκα ξαφνικά στο σπίτι με αυτό το μαλλί και της λέω γεια σου μαμά και μπήκε. Τρόμαξε πραγματικά και πήρε τηλέφωνο τον μπαμπά μου να τον προετοιμάσει όταν θα γυρίσει. Μην τυχόν μπει μέσα και δει αυτό και τρομάξει. Δηλαδή υπήρχε μια. Ξέρεις, λίγο να πάρω και τον παπά στο τηλέφωνο να το πω να μην. Αχ, αυτές οι στιγμές. Νομίζω όλοι τις έχουμε περάσει αυτές τις στιγμές. Εγώ θυμάμαι το σκουλαρίκι την αντίστοιχη. Ναι. Αρκετά πιο μικρός. Βέβαια, στα. Πώς είμαι, 18, λίγο πριν τα 18, δεν θυμάμαι. Για επιθετικό ή offside κοιτάει. Έχει πάει στο VAR τώρα. Για να δει αν υπάρχει. Offside. Ναι. Offside δεν βλέπω να υπάρχει. Τώρα αν τον. Αν νομίζω. Είναι αυτό που σου λέω, το screen. Ναι. Αν δει ότι τον σκρινάρει. Ναι. Αν κρίνει μάλλον τον σκρινάρει. Γιατί μπροστά του στέκεται. Νομίζω ότι είναι τόσο γρήγορη φάση που δεν διαβλέπω ξέρεις, προσπάθεια ή θελημένη. Για μένα, όπως είδα τη φάση και στο live και στην επανάληψη, είναι καθαρό το goal. Τώρα θα είναι τραβηγμένο να ακυρωθεί. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Να δούμε τι θα πει. Εντάξει. Να δούμε τι θα πει. Έλα, πες μας τώρα, γιατί έχουμε αφήσει μια ιστορία στη μέση, ρε φίλε. Ναι. Πες μας. Όχι. Το ακυρώνει. Το ακυρώνει, μάλιστα. Εντάξει. Μάλιστα. Ήταν λίγο απόφαση ρεάλ αυτό. Μάλιστα, το ακυρώνει. Ο Στή Γιάννη που ακούς και όλες, το ακυρώνει ως offside ή ως foul. Offside. Μάλιστα. Ναι. Α, εκεί offside. Εκεί offside. Εκεί δεν είδαμε γραμμή. Εκεί δεν είδαμε γραμμή. Γιατί ο παίκτης ο οποίος είναι offside μπορεί να μην έχει σε επαφή με την μπάλα, αλλά είναι μπροστά στον Κουρτουά. Είναι μπροστά στον Κουρτουά. Σωστό. Από αυτή την άποψη, ναι. Σωστό. Αυτή είναι η τρίτη περίπτωση. Ναι, ναι, ναι. Άρα δεν έχουμε offside στην αρχή. Δεν έχουμε. Offside στην αρχή δεν υπήρχε σίγουρα. Δεν έχουμε foul screen στον Κουρτουά, αλλά τη στιγμή τη κεφαλιά υπάρχει παίκτης ο οποίος στέκεται μπροστά από τον Κουρτουά, ο οποίος δεν θα έφτανε στην μπάλα, θα μπορούσε να πηδήξει και είναι πολύ ψηλό και ενδεχομένω να σταματήσει την μπάλα. Όχι, έτσι έχει μια λογική. Όντω. Πολιτισμό.
Κατάλαβε τη ΒΑΡ. Θέλατε εδώ πέρα, θα γίνετε πολιτισμένοι άνθρωποι. Ναι. Όλοι. Τέλος πάντων, αντίστοιχη λοιπόν, και είναι μια ωραία ευκαιρία για να μας. Να πω κάτι, συγγνώμη. Στο μήνυμα που λέει ρε μάγκες, εδώ έχει πάρει φωτιά το ελληνικό μπάσκετ και εσείς λέτε μια ώρα για το δεκαπάς του ψηλού. Καλό το χιούμορ, αλλά όχι όλες τις μέρες. Ειδικά αυτές τις μέρες είναι καλό το χιούμορ. Ειδικά αυτές τις μέρες. Όποτε υπάρχει ρεπορτάζ, το βγάζουμε την υπόλοιπη ώρα. Επιτρέψτε μας να πούμε τα δικά μας. Ήδη τέσσερις συνδέσεις έχουμε κάνει. Επιτρέψτε μας να πούμε τα δικά μας. Επίσης, η ιστορία έγινε στις 9 και από τις 9 μέχρι τις 10 είχατε όλο το ρεπορτάζ. Αν δεν ακούγατε εσείς, συγγνώμη κιόλας δηλαδή. Και από τις 10 μέχρι τώρα έχουμε κάνει 4-5 συνδέσεις. Ό,τι υπάρχει το έχετε ακούσει. Εντάξει. Το αν δεν συζητάμε γι' αυτό, ναι, είναι δική μας επιλογή. Αλλά όλο το ρεπορτάζ ενδιαφέρει, γιατί το ρεπορτάζ ενδιαφέρει προφανώς. Όχι τι λέμε εμείς, γιατί δεν σε ενδιαφέρει τι λέμε εμείς. Ναι. Λοιπόν, το έχετε ακούσει όλο. Οπότε είναι λίγο άκυρο το σχόλιο. Λοιπόν, με το σκουράκι μόνο για να ολοκληρώσω την ιστορία. Άρα ότι τα κάναμε λίγο μούτι τώρα. Είχα αντίστοιχη φάση. Είχα πάει σπίτι. Με την κλασική αυτή την ακαλέσθητη χρυσή μπίλια που σου βάζουν στην αρχή μόλις τρυπάς τα αυτή. Λοιπόν, έρχεται ο πατέρας μου, καθόμαστε για φαγητό, καθόμαστε σε γωνία. Από τη γωνία που κάθεται δεν βλέπει, δεν το βλέπει καλά. Αλλά όχι ότι αλλάξαμε θέση, έτσι καθόμασταν. Ναι. Λοιπόν, και σε κάποια φάση έχουμε νομίζω τον διάλογο που πρέπει να καταχωριστεί, όσο πιο ηλίθιος διάλογος όλων των εποχών ever. Έτσι, ο πιο αυτιστικός θα έλεγα διάλογος ever, πιο γελίος μάλλον. Σε κάποια φάση τον βλέπω, ξέρεις, μετέωρη μπουκιά, κανονικά όπως ταινία. Ναι. Μετέωρη μπουκιά, βλέμμα καρφωμένο, λέω ότι έρχεται και ο διάλογος είναι τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Εγώ το έκανα πολύ ψυχρά. Πολύ ψυχρά με το σκουλαρίκι στα, ξέρω εγώ, 18 και κάτι. Είχαν γυρίσει από διακοπές και λέω θα τα παίξω όλα. Έχω βάλει το σκουλαρίκι όσο λείπουν διακοπές και λέω θα τα παίξω όλα για όλα. Πολύ ψυχρά. Γυρνάω από διακοπές, λοιπόν, πάω στην κουζίνα με το σκουλαρίκι. Γιατί θυμάσαι που βάζαμε το ριγανόξυλο. Ποιο ριγανόξυλο. Όταν δεν ήθελες να φοράς σκουλαρίκι για οποιοδήποτε λόγο, έβαζες ένα κομμάτι από ριγανόξυλο, που είναι πολύ λεπτό κομματάκι ξύλου ουσιαστικά, για να μην ανοιχτεί η τρύπα. Α, τον πρώτο καιρό. Ναι, τον πρώτο καιρό, για να μπορέσει να μην ανοιχτεί. Ναι, δεν ήθελες να φαίνεται τέλος πάντων, έβαζες αυτό ώστε και να μην φαίνεται και να μην ανοιχτεί η τρύπα στο αυτή. Λέω θα τα παίξω όλα για όλα αυτή τη στιγμή και πάω κουζίνα, σταυροπόδι, σκουλαρίκι και βγάζω και ένα και τσιγάρο. Ξέρανε, παιδί μου, λίγο πολύ. Δεν είχα καπνίσει ποτέ μπροστά του. Ξέρανε. Ήσουν προκλητικός όμως εσύ. Και λέω όλα για όλα θα παιχτεί τώρα. Δηλαδή τώρα να πάρουν την κρυάδα τώρα, να δούμε τι θα γίνει. Ξέρεις, και ακολούθησε το ένας παρόμοια γελίος διάλογος τύπου. Τι είναι αυτό στα αυτή σου. Και λέω είναι αυτό που καταλαβαίνεις. Αυτό. Και κάπως έτσι η μικρή αυτή επανάσταση έληξε ανέμακτα. Όχι φίλε μου, καλώς ήρθες στην παρέα μας. Όχι, η εκπομπή μας δεν πήρε τον όνομα τη γνωστή ταινία. Αλλά δεν μπορούμε να σου πούμε από πού είναι. Υπάρχουν πολλά άλλα σημενόμενα. Δεν μπορώ, συγγνώμη. Δεν μπορούμε να. Συγγνώμη κιόλας. Ρε τι πάθαμε, ρε τι περνάμε. Λοιπόν, οπότε αυτό έτσι. Δηλαδή, ήθελες να κάνεις. Είναι αυτό. Ήθελες να. Το ένιωσες, δηλαδή. Ένιωσες να κάνεις. Δεκαπάζ, το κάνεις. Ναι. Τέλος, αυτό ήταν. Ναι. Και χωρίς να έχω. Να το έχω συζητήσει με κανένα πιο πριν. Ούτε με φίλο, ούτε με την κοπέλα μου τότε, ούτε με κανένα. Πήγα μια μέρα και εμφάνισα αυτό. Ναι. Η κοπέλα τι μετά. Δεν είπα δηλαδή ότι ξέρεις, σκέφτομαι να κάνω αυτό, ας πούμε. Δεν υπήρχε καμία ψυχολογική προετοιμασία. Τη άρεσε. Εντάξει. Τη άρεσε. Εντάξει. Αυτό. Τίποτα. Respect. Respect. Και respect και στο ραδιόφωνο, γιατί με αυτό ξεκινήσαμε την κουβέντα μας και με αυτό νομίζω πρέπει να ολοκληρώσουμε αυτό το μικρό κύκλο. Λοιπόν. Respect στο ραδιόφωνο. Που σε πείσμα όλων. Συνεχίζει. Ναι. Είναι το λιγότερο επηρεαζόμενο μέσο στην εποχή των new media. Ναι. Ενώ δηλαδή ποτέ δεν ήτανε στην προς τα έξω εικόνα του το πιο δημοφιλές. Ποτέ δεν έπαιρνε μερίδα του λέοντος πουθενά. Είχε πάντα τους πιο πιστούς ακροατές, τους καλύτερα συνδεδεμένους και με όλο αυτό τον κατακλυσμό εφημερίδες σαπίσανε, περιοδικά διαλύθηκαν, τηλεόραση πάτωσε,
και το ραδιόφωνο παραμένει. Ναι. Σε σχέση με τα, ναι, με τα υπόλοιπα μέσα εννοώ, έτσι. Ναι. Αλλά παραμένει και είναι ψηλά. Και αυτό είναι... Είναι παρηγοριά. Είναι παρηγοριά έως και συγκινητικό, πρέπει να σου πω. Ότι συνεχίζει και αντέχει και βαστάει. Και τώρα θα το πω, δεν πειράζει. Αν δεν ενδιαφέρεστε τόσο πολύ για το Τσουλού ή τις βλακίες που λέμε εμείς, θέλω να σας πω ότι στις 11 η ώρα, στο δεύτερο πρόγραμμα, αν θέλετε να γυρίσετε να ακούσετε, θα βρίσκονται μαζί στο στούντιο για μία ώρα ο Γιάννης Πετρίδης με τον Γιώργο Παπαστεφάνου μαζί σε μία ειδική εκπομπή για την Παγκόσμια ημέρα ραδιοφώνου. Οι δύο μύθοι αυτοί. Έτσι, να ρωτήσετε 10 ραδιοφωνικούς παραγωγούς, ποιος αυτό, οι 9 θα σου πούνε τον Γιάννη Πετρίδη. Έτσι, και καλώς θα πούνε τον Γιάννη Πετρίδη. Λοιπόν, ο Γιάννης Πετρίδης μαζί με τον Γιώργο Παπαστεφάνο θα βρίσκονται 11 με 12 στο δεύτερο πρόγραμμα να μιλήσουν για ραδιόφωνο. Είναι υπέροχο πράγμα και λυπάμαι πολύ που δεν θα τα ακούσω. Θα ψάξω να το βρω αύριο βεβαίως. Αλλά αν θέλετε να τα ακούσετε, να ξέρετε, ξεκινάει στις 11 η ώρα. Όχι, το ραδιόφωνο δεν πέθανε στα FM, δεν ακούνε κάτι τα ραδιόφωνο, κάνεις πάρα πολύ μεγάλο λάθος. Και αν πέθανε στα FM και αν εννοείς το ιντερνετικό, εκεί κι αν έχεις τεράστιο λάθος. Ναι. Το ιντερνετικό ραδιόφωνο δεν έχει φτουρήσει. Δεν έχει φτουρήσει. Τουλάχιστον το βαθμό που έχει φτουρήσει σε χώρες του εξωτερικού. Να. Ούτε καν. Και είπε και τελικά και όλοι συμφωνούν και ότι άμα δεν μπει το ιντερνετικό ραδιόφωνο στα σπίτια και στα αυτοκίνητα, απευθείας όμως στις συσκευές δηλαδή τις ίδιες, δεν πρόκειται να γίνει. Και άντα στα σπίτια να μπει, στα αυτοκίνητα πώς. Στα αυτοκίνητα είναι το μεγαλύτερο στοίχημα, είναι μεγαλύτερο αυτό και από τα σπίτια, ναι. Γιατί στα σπίτια λίγο πολύ περισσότερο ένα WiFi το έχουν. Ναι. Οπότε και η συσκευή να μπει, να υπάρχει το ιντερνετικό ραδιόφωνο, να το ανοίγει και να είναι συνδεδεμένο απευθείας στο WiFi, έχει λογική. Στα αυτοκίνητα πώς. Ναι. Είναι. Τεχνικά δεν το γνωρίζω. Μπορεί να βγει κάποιος και να πει είναι εύκολο με αυτόν τον τρόπο. Δεν ξέρω. Εν πάση περιπτώσει. Οπότε όχι. Καθόλου δεν έχει πεθάνει το ραδιόφωνο των FM. Κάνεις πολύ μεγάλο λάθος. Βέβαια, βλέποντας και τη συνέχεια του μηνύματός σου, καταλαβαίνω και τα θέματα που σε βασανίζουν. Γενικώς, αλλά όχι. Αφού μας δίνεις την αφορμή να κάνουμε αυτή την κουβέντα, όχι, το ιντερνετικό ραδιόφωνο ξεκίνησε με. Τη συνέχεια του μηνύματός του. Τα παιδιά του δημοσίου να μιλήσουν για ραδιόφωνο με 10 ακροατές όλους και όλους. Εμείς είμαστε αυτοί. Να. Δεν μπορώ να το λες σε εμάς. Όχι, σε εμάς το λέει. Είναι ο ίδιος. Και έχεις κάνει 2 στα 2. Πραγματικά. Μεγάλο. Δεν ξέρω τι είναι πιο αστείο από τα δύο. Αν τα παιδιά του δημοσίου ή 10 κράτες. Το παιδιά του δημοσίου είναι το πιο αστείο. Εντάξει, είναι μεγάλο 2 στα 2 αυτό. Μπράβο, να είσαι καλά. Οπότε, ναι, λοιπόν, τα ιντερνετικά ραδιόφωνα και καλές προσπάθειες στα ιντερνετικά ραδιόφωνα. Δηλαδή, τα ιντερνετικά ραδιόφωνα πλευράς προγράμματος είναι μακράν καλύτερα των κλασικών ραδιόφωνων. Αλλά δεν πρόκειται αφενός. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνουν αυτό που λέμε βιώσιμες επιχειρήσεις, παραμένουν σε ένα ερασιτεχνικό επίπεδο. Είναι δύσκολο να μεγαλώσουν πραγματικά το κοινό τους. Έχουν αυτά τα δύο εγγενή προβλήματα. Ποντάρουν σε αυτό που ξέρουν να κάνουν καλύτερα, ότι μαζεύονται άνθρωποι που ξέρουν από ραδιόφωνο, μπορούν να βάζουν τα κομμάτια που γουστάρουν κτλ. Αλλά δύσκολο να το επικοινωνήσεις αυτό σε ευρύ κοινό και να μπορείς να γίνεις, να αποκτήσεις ένα πραγματικά έτσι πολύ άριθμο κοινό που να σε πάει και παραπέρα. Όχι. Δεν είμαστε ακόμα εκεί. Και δεν νομίζω ότι είναι και στο εξωτερικό που λες. Δεν νομίζω ότι είναι, ακόμα τόσο. Στη Σουηδία υπάρχουν μόνο, νομίζω, πλέον μόνο ιντερνετικά ραδιόφωνα. Είχαμε πει, είναι στη Σουηδία, το είχαμε συζητήσει και εδώ. Θέλω να πω ότι υπάρχουν, όχι σε αυτές τις χώρες, αυτή η χώρα που ξέρουμε που το ραδιόφωνο, η Σουηδία ή η Δανία είναι. Μία από τις δύο χώρες, δεν θυμάμαι ποια από τις δύο. Εντάξει, εν πάση περιπτώσει. Υπάρχουν αυτοκίνητα με ίντερνετ και δεν είναι WiFi στους επιβάτες, αλλά το να χτίσει συνήθεια. Για το ραδιόφωνο πρώτα, πέρα και πάνω από όλα μια συνήθεια. Υπάρχουν αυτοκίνητα και άλλο να είναι σε όλα τα αυτοκίνητα, έτσι. Βέβαια. Είναι τεράστια διαφορά ότι υπάρχουν αυτοκίνητα. Όπως λέει και τώρα, άμα θες κάνεις. Όπως λέει κάποιος, βάζεις το Bluetooth, κάνεις το pairing και είσαι μια χαρά. Μα αυτό είναι το θέμα. Ναι. Να το κάνεις μόνος σου. Να είναι στο στάνταρ εξοπλισμό. Δηλαδή να μπαίνεις και να έχεις, για παράδειγμα, ένα κουμπί FM και ένα κουμπί ιντερνετικά ραδιόφωνα. Να έχεις βάλει στη μνήμη σου 10 ραδιόφωνα και να μπορείς να. Όπως κάνουμε με το ραδιόφωνο στο αυτοκίνητο. Λοιπόν, εκεί μπορεί κάποτε να γίνει δουλίτσα. Μέχρι. Τι λες? Τι να εννοεί το δεύτερο πρόγραμμα? Γι' αυτό που λέγαμε πριν για το δεύτερο πρόγραμμα. Εντάξει, μπορεί να το διευκρινίσει.
σκέφτομαι και πάλι παιδί του δημοσίου Πετρίδης. Εντάξει, θα σε άμα δεν ξέρει. Λίγο σεβασμό. Ναι, άμα δεν πού ξέρει, να τον βρει το σεβασμό, ρε Κώστα, άμα δεν τον έχει. Πού να τον βρει, ρε Κώστα. Θα τον γεννήσει. Όχι. Να του γεννήσει το σεβασμό. Το χάσε. Το είχε πει πάρα πολύ ωραία. Δεν θυμάμαι τώρα την έκφραση. Τέλος πάντων. Ο Μίσιος το είχε γράψει. Αυτά έχουν καταντήσει, ρε παιδί μου, οι λέξεις να μην κουβαλάνε πια ουσία, ρε παιδί μου, αυτό το πράγμα. Έχουν γίνει πια λιποβαρείς οι λέξεις. Γράφει ο καθένας ό,τι γουστάρει. Ό,τι θέλει πραγματικά. Ό,τι να είναι. Τέλος πάντων, εντάξει. Εν πάση περιπτώσει. Πάμε παρακάτω. Να είναι καλά το ραδιόφωνο. Να είναι καλά το ραδιόφωνο. Και να είστε καλά κι εσείς που στέλνετε μηνύματα και λέτε ότι όλα αυτά τα οποία τα ωραία λέτε για την παρέα, για το αυτό, για το ραδιόφωνο που σας έχει βοηθήσει, όχι μόνο προφανώς η δική μας εκπομπή, τα στέλνετε σε εμάς τώρα γιατί εμείς είμαστε αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Το ραδιόφωνο είναι παρέα, το ραδιόφωνο είναι παρηγοριά, το ραδιόφωνο είναι διασκέδαση, το ραδιόφωνο είναι ένα υπέροχο μέσο. Ένα υπέροχο μέσο. Και σας το λέμε εμείς που έχουμε δουλέψει σε όλα τα μέσα που υπάρχουν. Ναι. Σε όλα. Από το 92 εγώ, εσύ περίπου εκεί. Περίπου 93. Ωραία. Ναι. Λοιπόν, είσαι και μικρότερος γι' αυτό. Είσαι και μικρό παιδί. Λοιπόν, έχουμε δουλέψει σε όλα τα μέσα. Περιοδικά, εφημερίδες, τηλεόραση, ραδιόφωνο, ίντερνετ. Τα πάντα. Σχολές, δημοσιογραφία, ναι, οτιδήποτε ναι. Σχετίζεται με το χώρο έχουμε δουλέψει. Το ραδιόφωνο είναι ένα υπέροχο, ζεστό μέσο το οποίο. Μακάρι να μην πεθάνει ποτέ που λέμε, μακάρι να μην παρακμάσει ποτέ, να μην μαραθεί ποτέ, να είναι πάντα το ραδιόφωνο με τα καλά του και τα στραβά του, με τις παθογένειές του και τα προβλήματά του, να είναι πάντα το ραδιόφωνο το οποίο θα καταφεύγεις όταν είσαι στα μάξι, όταν είσαι στο σπίτι, όταν δεν την παλεύεις, όταν δεν είσαι καλά, όταν θες να διασκεδάσεις, όταν θες να μερακλώσεις, όταν θες να γιορτάσεις κάτι, βάλε ραδιόφωνο να ακούσουμε, όταν θες να ενημερωθείς για κάτι, ό,τι γουστάρει ο καθένας, να είναι πάντα το ραδιόφωνο που αγαπάμε. Αυτό. Είναι αυτό, έτσι, όσο ωραία το είπες και ενώ πια καθόμαστε και συζητάμε και λέμε ότι υπάρχει επικοινωνία και διαμφίδρομη επικοινωνία στα social media και όμως η πιο πετυχημένη, περίεργος αμφίδρομη επικοινωνία είναι η επικοινωνία του ραδιοφώνου. Ναι. Κάτι λες εσύ, κάτι εισπράττει ο άλλος. Ναι. Το μισάω των μηνυμάτων μας. Είναι αυτού του τύπου η αμφίδρομη επικοινωνία, αυτή που χτίζεται δυσκολότερα, αλλά διαρκεί και περισσότερο. Είναι και πιο αγαπησιάρικη από τις άλλες και πολύ λιγότερο εφήμερη. Και άλλες μορφές από τις τηλεφωνικές γραμμές που βγαίνουν, έτσι, τουλάχιστον για εδώ. Εννοείται, ναι, βέβαια, άλλο πράγμα. Ναι, και έχουμε ζήσει και στο εξωτερικό, φιλεπίσης, στο εξωτερικό το ραδιόφωνο. Πάρα πολύ σημαντικό για όλους τους ανθρώπους που είναι εκεί. Έχω πει ιστορίες παλιότερα και δεν άκουγα και εδώ. Πέρα στο Λονδίνο και άκουγα LGR, το περίφημο London Greek Radio. Μεγάλη παρέα και μεγάλη παρηγοριά. Δεν το συζητάμε αυτό. Νούμερο ένα, παιδιά, νούμερο ένα. Νομίζω το ραδιόφωνο. Τι να λέμε. Δεν ήθελε μεγάλα χρυχλένια να κάνεις 10 πάστα να είδεις. Όχι. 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 Δεν ήθελε καθόλου μεγάλα χρυχλένια. Δεν ήταν και πολύ διαδεδομένο. Δεν ήταν δηλαδή κάτι το οποίο ήταν, ας πούμε, φοβερό trend. Αλλά όχι, δεν ήταν και κάτι τόσο ρηξικέλευτο και πρωτοποριακό και νεωτεριστικό κτλ. Όχι, δεν ήταν. Όχι. Ναι. Αν υπάρχουν σταθμοί που εκπέμπουν στα EM πια, ναι, νομίζω ότι υπάρχουν. Υπάρχουν. Νομίζω ότι υπάρχουν. Προγράμματα της δημόσιας ραδιοφωνίας, είμαι βέβαιος. Και ιδιωτική ραδιοφωνία έχουμε στα EM. Εντάξει, πειρατές περισσότερο, ναι. Λογικό. Πειρατές. Εντάξει. Λογικά είναι αυτά. Νομίζω ότι υπάρχουν και πειρατές που συνδέουν ακόμα το χθες με το σήμερα. Έτσι. Ναι. Πάντα ένα τεράστιο respect στον Μιχάλη Τσαουσόπουλο, ναι. Να τον λέμε και να τον ξαναλέμε και να τον ξαναλέμε. Μιχάλη Τσαουσόπουλο μπορεί να σας αρέσει, μπορεί να μην σας αρέσει, μπορεί να το βλέπετε, μπορείτε να λέτε να ένα τέτοιο που τζοβενεί, μπορείτε να λέτε ό,τι γουστάρετε και ό,τι θέλετε. Αλλά για μας είναι πάντα ο 2,67. Τέλος. 20.000 και μία μπρίζες μετά και παλιά όταν το πρωτακούσαμε 2,67 πριν την ελεύθερη ραδιοφωνία. Ναι. Αυτό. Ναι. Τέλος. Ναι. Πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια. Είναι αυτή η φάση. Έχεις το ραδιοφωνάκι, το έχεις δίπλα. Αυτό είναι ωραίο. Έχεις το ραδιοφωνάκι δίπλα. Το ανοίγεις, ακούς. Σβήνεις φως, ακούς. Αν πεις τώρα με τα ραδιοφωνάκι δίπλα. Κοιμάσαι με το ραδιοφωνάκι. Και το πρωί σε ξυπνάει. Είχα φίλο που το άφηνε φεύγοντας από το σπίτι. Έμενε μόνος του. Και είναι το άφηνε γιατί γύριζε και ήθελα να ακούσω φωνή, φωνή μπαίνοντας. Ναι. Έτσι και να μην είναι, ξέρω εγώ, η φωνή του Τσούκα που μπορεί να έχει να σε κλέψει. Ναι. Καταλαβες. Τυχαίο το όνομα.
Εντάξει, όλα αυτά τα πράγματα κάνουν το ραδιόφωνο μαγικό. Λοιπόν. Λοιπόν, πάει 11 η ώρα. Μέδεν έχουν λήξει τα ημίχρονα. Ναι. Φαντάζομαι περιμένετε να τα ακούσετε από εμάς. Το ξέρετε, μέδεν πάντως είναι και τα δύο ημίχρονα. Από και 2-3 τελικά γρήγορα. Μπαμ, το έχω ξεχάσει. Από το παιχνίδι που έχει ξεκινήσει 8.30. Καένα 0-1. Μπραγκαντίνο Άσα 1-0. Μπραζιλιέν σε κλαμπ ντε ρεγκάτα 0-0. Ιστάπα ντε Πορτίβο Γουαστάτουα 0-1. Ένα ματέρα κάλσιο καβές έχει αναβληθεί. Εντάξει, θα στραμπουλήξω τη γλώσσα μου. Δεν συνεχίζω, δεν έχουμε. Αλλά αυτά είναι τελικά. Λοιπόν, 11 η ώρα, κυρίες και κύριοι. Δελτίο αθλητικών ειδήσεων, τραγουδάκι. Και επιστρέφουμε Europa League και άλλα θέματα. Να πούμε ότι το μυθικό αυτό τραγούδι έχει μια εξίσου ενδιαφέρουσα ιστορία. Το Radio Gaga, ένα τραγούδι 84, καταρχάς 35 χρόνια πριν. Θα είμαι καταρχάς την έμπνευση του ουσιαστικά του γιου του Taylor. Τον άκουσε ο μπαμπάς του μια μέρα, ακούγε ένα τραγούδι στο έθνο που δεν του άρεσε και έλεγε κάτι που ο μπαμπάς του το άκουσε ως Radio Kaka. Αυτό άκουσε, Radio Kaka, σαν πήρε την ιδέα. Λοιπόν, την έβαλε στο στούντιο και κατάξαμε στο Radio Gaga. Το Radio Gaga όμως το τραγούδι μιλάει και λίγο για κάτι σαν αυτό που μιλούσαμε πριν. Γι' αυτό ανέφερε και την ημερομηνία που βγήκε το 1984. Το Radio Gaga ουσιαστικά είναι μια αναφορά στο πώς το οπτικό κομμάτι μέσω του MTV τότε περισσότερο, τα βίντεο κλιπ δηλαδή, έχονταν και έκλεβαν σιγά σιγά τον κόσμο από το ραδιόφωνο. Ναι. Μιλάει για αυτό το πράγμα δηλαδή, πώς η εικόνα άρχισε να υπερισχύει, η εικόνα και ήχος άρχισε να υπερισχύει τους και του ήχου. Ναι. Ας το πούμε έτσι, με αφορμή κυρίως το MTV, το οποίο ήταν φρέσκο τότε, αλλά τα βίντεο κλιπ του κάναν τρομερή αίσθηση να τραβήξει πολύ τον κόσμο και επέδεια πάρα πολύ, άρχισε να επενδύουν πολύ στο βίντεο κλιπ παρά στην ίδια τη μουσική τους. Να το πούμε έτσι. Ρέι την κάκα στα εύκολα, λέει την κάκα στα δύσκολα, Γιάννη μου. Ναι. Αυτό είναι το σλόγγαν. Επίσης, θέλω να ταυτιστώ με το φίλο ο οποίος υπογράφει ως Ολυμπιακός στα εύκολα, Παναθηναϊκός στα δύσκολα, που λέει το ραδιόφωνο καταστρέφεται από pop και rock σταθμούς που παίζουν playlist με αδιάφορους παραγωγούς που σταματούν τη ροή μόνο για να πούν διαφημίσεις. Το έχουμε πει παλιότερα ότι όσο και αν ακούγεται αστείο, η δική μας για παράδειγμα εκπομπή, ο Sport FM θα πω συνολικότερα, που η εκπομπή ας πούμε δική μας παίζει 3 τραγούδια στο 2ωρο, είναι πολύ πιο πρωτότυπη και πολύ πιο ζωντανή στη μουσική της από ένα ραδιόφωνο μουσικό που έχει μια playlist και ανακυκλώνει συγκεκριμένα τραγούδια. Δηλαδή εδώ πέρα έχουμε το ρίλο και κάθε βράδυ θα ψαχτεί χάρη τον οποιοδήποτε είναι εδώ το βράδυ, ο Μπουλής, όποιος και αν είναι εδώ ο Κυριάκης, όλα τα παιδιά θα ψαχτούν, θα ρωτήσουν ή δεν θα ρωτήσουν και θα βάλουν τραγούδια που κάθε βράδυ είναι διαφορετικά. Δεν είναι σε καμία playlist που ανακυκλώνει τραγούδια. Αναλόγως με το ύφος της εκπομπής, αναλόγως με τη διάθεση. Α, του πούμε εμείς, παίξε λίγο περουκορόκ σήμερα, παίξε λίγο ποπάκια σήμερα, παίξε λίγο ητήλα. Ή μόνος του να έρθει κάποιος και να γουστάρει να παίξει μια μουσική γνωρίζοντας τι μουσική περίπου μας αρέσει εδώ στην εκπομπή. Ένα αθλητικό ραδιόφωνο είναι αστείο, αλλά ένα αθλητικό ραδιόφωνο που παίζει ελάχιστα τραγούδια μες τη μέρα σε σχέση με ένα μουσικό ραδιόφωνο έχει πολύ μεγαλύτερη ποικιλία από ένα μουσικό ραδιόφωνο, ένα μουσικό ραδιόφωνο που έχει μια playlist και ανακυκλώνει τραγούδια τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια συνέχεια. Μου έχει τύχει πάρα πολλές φορές τον τελευταίο καιρό. Δύο ραδιόφωνα συγκεκριμένα, δεν θα πω πια, τα οποία έχω στη μνήμη, ας πούμε στο 1 και στο 2 που παίζουν ροκ μουσική, να πετύχω το ίδιο τραγούδι. Το μου έχει τύχει και εμένα. Το ίδιο τραγούδι, δηλαδή πηγαίνοντας από το 1 στο 2, είτε με το που τελειώνει, είτε την ίδια στιγμή να παίζουν διάρκεια. Και λες εσύ, υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες τραγούδια. Πώς γίνεται να ακούω το ίδιο τραγούδι την ίδια ώρα σε δύο ελληνικούς μουσικούς σταθμούς μέσα σε τόσες χιλιάδες τραγούδια? Και δεν έχει γίνει μία φορά για να πεις είναι μια σατανική σύμπτωση, έγινε αρκετές φορές. Και αυτό είναι στενάχωρο. Βεβαίως. Είναι στενάχωρο εσύ. Δηλαδή υπάρχουν τόσες χιλιάδες ωραία τραγούδια που μπορείς να παίξεις και να ανακυκλώσεις μια playlist με 300, 400, 500 κομμάτια. Έτσι. Που κάποια στιγμή λογικό είναι να συμπέσουν. Ναι. Λογικό είναι. Λοιπόν, ευχαριστήσουμε τους τρεις φίλους που με διαφορά δευτερολέπτων μας θυμίζουν ότι και το πρώτο βίντεο κλιπ του MTV έπαιξε σατανικά το τραγούδι με τίτλο Video Kill the Radio Star, ακριβώς. Δεν τα κατάφερε τόσο. Δεν τα κατάφερε. Ωστόσο, να πω στον έναν από τους τρεις, γιατί το στατιστικό αυτό συνεχίζει και ισχύει μετά από τόσα χρόνια, το τραγούδι δεν είναι τον Bangles, είναι τον Bangles με U και Double G. Ναι. Είναι άλλο συγκρότημα οι Bangles και άλλο συγκρότημα οι Bangles. Ναι. Στον αιώνα τον άπαντα θα συνεχίσει να ισχύει. Λοιπόν, η τότε να μην έχει ανοίξει το σκορ από το ξεκίνημα δεύτερο επιχρόνου με γκολ του Σον.
Το άλλο παιχνίδι παραμένει 0-0. Πιο ισορροπημένο πάντως στο δεύτερο ημίχρονο με τη Ρεάλ. Πιο θαραλέα σε σχέση με το πρώτο. Δεν ξέρω αν κουράστηκε ο Άγιαξ, αν δεν μπορεί να ακολουθήσει το ίδιο τέμπο για 90 λεπτά. Πάντως η Ρεάλ βγαίνει μπροστά, προσπαθεί και εκείνη με τη σειρά της να κάνει κάποιες ευκαιρίες. Δεν έχει καμιά σχέση με την εικόνα του παιχνιδιού όπως την είδαμε στο πρώτο ημίχρονο. Αυτό ξεκίνημα της επανάληψης. Λοιπόν. Πάμε Europa. Πάμε Europa. Είναι ώρα λοιπόν, καλό το τσουλού, όμορφο για μένα, αλλά αύριο έχουμε Europa και έχουμε και ενδιαφέρον. Έχει ξεκινήσει βέβαια το Europa από χθες, έγινε ένα ματσάκι, ναι. το Φανέρ Ζενίτ, αλλά ο κύριος όγκος είναι αύριο. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα παιχνίδια, ξεκινώντας από τα παιχνίδια των 8. Λοιπόν, Γαλατά Μπενφίκα. Στο ζευγάρι ή για αύριο? Αύριο. Αύριο Γαλατά. Γαλατά λες? Ναι, Γαλατά για αύριο. Δεν πολύ συμφωνώ. Εντάξει. Δεν πολύ συμφωνώ. 1-1 θα πω. Οκ. Μπάτε Μπορίσο Φάρσεναλ. Άρσεναλ. Άρσεναλ, ναι. Μαζί σου. Λάτζιο Σεβίλη. Ζόρικα χι. Πράγματα. Χι, ε. Όχι, λίγο σάσος. Όχι. Χι. Χι για τη Σεβίλη είσαι. Χι. Οκ. Ολυμπιακός Δυναμό Κιέβου. Εγώ λέω άσος. Και εγώ άσος λέω. Κάτι που ένα μηδέν. Αυτό. Ναι, κάτι ένα τέτοιο, ας πούμε, ξέρεις. Ναι. Αν δεν τα πάρει ο διάλογος με τον αέρα αύριο που θα έχει, ναι. Δηλαδή πάλι θα είναι μέρα των 7 μποφόρ. Ναι. Κοίταζε και θα έχει 5 μποφόρ περίπου την ώρα του αγώνα. 5 μποφόρ είναι αρκετά για να επηρεάσουν ένα ποδοσφαιρικό παιχνίδι. Όπως καταλαβαίνετε, ειδικά αν έχουμε αλλαγές κατεύθυνση του αέρα, ναι. Μέσα στο παιχνίδι. Αλλιώς εντάξει, ένα ημίχρονο, ένα ημίχρονο άλλο θα τη βολέψει. Το Φενέρ χθες, παιδιά, πρέπει να γίνει επειδή για να μην γίνουν στην ίδια πόλη παιχνίδια την ίδια μέρα προφανώς. Ναι. Για να υπάρχει και μια απόσταση να ξέρεις, μην υπάρχουν παρατράγουδα και τα λοιπά και τα λοιπά. Φαντάζομαι. Λοιπόν, Ρεν Μπέτις. 0-1. Αποχή μέχρι διπλό εγώ, ναι, εκεί κάπου, ναι. Κράσνονταρ Λεβερκούζεν. Άσος. Ναι. Ναι, ναι. Δεν ξέρω, θέλω να συνταχθώ μαζί σου. Ναι. Χωρίς να ξέρω γιατί. Okay. Σλάβια Πράγας Γκένκ. Άσος. Δεν ξέρω, έβγαλε ένα αφιέρωμα η UEFA με αναφορά στα προσωνύμια των 32 ομάδων του Europa League. Ναι. Θα εντάξει, κλασικά τα περισσότερα, ξέρεις, με τα χρώματα των ομάδων ή πολύ κλασικά ψευδόνυμα. Που και φτάνω και στην Genk, εγώ το ψευδόνυμο του είναι στρουμφάκια. Είμαστε. Είμαστε. Οκ, εντάξει. Πώς εδώ Πεγιό λέγονταν ο πνευματικός πατέρας των στρουμφακίων. Θυμάμαι από τα τηλεόραση που έδειχνε τα στρουμφάκια, νομίζω Πεγιό λέγονταν. Ναι, τέλος πάντων. Οκ, αν το θυμάται κανείς, για να μην το γουγκλάρω. Rapid Vienna Inter. Είναι λίγο μπάχαλο Ίντερ, έχει. Είναι διάβαζα αρκετά μπάχαλο. Την ιστορία με τον Ικάρντι. Ναι. Όχι και γενικότερα, δεν είναι εκτός αποστολής, τον απέκλεισαν. Και είναι γενικά λίγο μπάχαλο η ομάδα. Εγώ θα πω διπλό παρόλα αυτά. Ναι. Ότι ξέρεις, κάπου μπορεί να λειτουργήσει λίγο συσπηρωτικά για τους υπόλοιπους να δείξουν ότι είμαστε και εμείς εδώ. Μια χαρά μπορούμε και χωρίς αυτόν, τι να κάνουμε κλπ. Sporting Villarreal. Άσος. Χίλιο. Οκ. Celtic Valencia. Άσος. Χι λέω εγώ. Okay. Και εδώ. Σαχτάρ Φραγκφούρτη. Άσος, θα τη στηρίξω τώρα Σαχτάρ. Άντε μπρο. Άσος. Άντε μπρο. Άσος, άντε τέλος. Δεν θα την ξαναπατήσουμε. Μάλμε Τσέλσι. Θα πω διπλό. Διπλό, ρε. Παρόλο που πώς είναι η Τσέλσι και πώς δεν είναι. Ναι. Έλα. Διπλό. Ζηρίχη Νάπολη. Διπλό. Έφυγε ο Χάμσικ. Έφυγε, τελικά ήταν να φύγει, ξαναέμεινε, θα ξαναφύγει. Θα φύγει νομίζω τελικά. Απατεώνας. Θα φύγει νομίζω τελικά. Απατεών ολκής. Παίρνω τη μοϊκάνα μου και φεύγω. Και βάζω 9 εκατομμύρια στην τσέπα το χρόνο και 20 εκατομμύρια Νάπολη. Απατεώνας. 31 έφτασε ρε οδόνις. Απατεώνας, 31 χρόνια απατεωνία. Λοιπόν, ναι. Διπλό. Διπλό. Μπρίζ Σάλτσμπουργκ. Άσος. Δεν νομίζω. Οκ. Okay. Δεν νομίζω. Εντάξει. Είναι άσος. Εντάξει. Για να κρύβω θα σου πω διπλό. Εντάξει. Πλησέν Δυναμό Ζάγκρεμπ.
Δεν έχω ιδέα. Το κόψουμε στο χ για να το αφήσουμε ήσυχο. Να το κόψουμε και να τα αφήσουμε εκεί. Λοιπόν, 50. Κάτσε το, γιατί έχουν 3 λεπτά διαφορά, ρε παιδιά. Άρχισε να ξεκινήσει το παιχνίδι στο Άμστερνταμ. Ναι. 59 είναι τώρα ο Άγιαξ, το 62 είναι η Τότεναμ. Κοίτα να δεις. Διαφορά. Μπράβο. Okay. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Λοιπόν, έκανε μια έρευνα η Άλκο, δεν ξέρω αν την πήρε το μάτι σου, για να πάμε λίγο στα έξω αυτά, για την κατανάλωση καφέ στην Ελλάδα. Ναι. Δεν ξέρω αν το είδες. Όχι, αλλά αυτά είναι αλλά πράγματα τα οποία μας ενδιαφέρουν, ναι. Όπως καταλαβαίνεις. Και όπως καταλαβαίνετε, κυρίες και κύριοι. Και βγάλαν τα εξής συμπεράσματα, για να δούμε αν συμφωνούμε. Καταρχάς, καφέ πίνει το 88% των Ελλήνων. Το πόσο το? 88. Από ενήλικες, φαντάζομαι. Όχι. Τι? All together now. Δεν μπορείς. Από 16 και πάνω. Α, από 16, γιατί. Από 16, από 16. Από 16. Ανησύχησα από αυτήν την στιγμή. Από σπίτι στο γιο να του πω. Εδώ. Από 16. Λοιπόν, ευκαιρία για τη Ρεάλ. Γκολ. Και γκολ για τη Ρεάλ. 0-1. Ωραίο τελείωμα του Μπενζέμα. Μάλιστα. Εντάξει, μύριζε η φάση όπως μπήκε αριστερά. Δεν θυμάμαι, ήταν ο Βινίσιος Τζούνιορ αυτός που έκανε όλη την κούρσα και την έκανε μετά. Συνέκλεινε και ουσιαστικά ήταν παράλληλα με την εστία. Τους χόρεψε εκεί, βρήκε το Μπενζεμά μόνο του και έκανε το 0-1. Λοιπόν. Περισσότερο από όλους πίνουν αυτοί που μένουν στην Αττική, 91%. Και διόλου περίεργο, λέω εγώ, ναι. Η ηλικιακή ομάδα με τη χαμηλότερη κατανάλωση, που είναι μόλις 7 στους 10, είναι το 16-24. Ναι. Αλλάζουν λίγο τα... Με τη χαμηλότερη, ε. Ναι. Γιατί όμως αυτό να συμβαίνει? Πίνουνε ενεργειακά ποτά, πίνουνε... Ενεργειακά, ναι, πρωί... Προκολάτε. Ελπίζω όχι. Γιατί όχι. Γιατί τον προκολάτε, ξέρω εγώ, στους καφέδες. Όχι, δεν είναι στους καφέδες, είναι προκολάτε. Στους καφέδες, ναι, στις σαλάτες θα πρέπει να είναι κανονικά. Σωστό, γι' αυτό. Πουθενά δεν θα πρέπει να είναι κανονικά, ναι. Αλλά αυτή είναι, ναι, μια άλλη, ναι, ιστορία. Λοιπόν, πόσους καφέδες πίνετε τη μέρα, τώρα είναι το, ναι, είναι το ερώτημα. Ναι. Έναν, δύο, τρεις, τέσσερις. Ο εθνικός μέσος όρος είναι 2. Ήταν δίκαιο και έγινε πράξη. Ναι, ναι, ναι. Λοιπόν, όμως, οι 35-55, ένα στους 10, 35-55 και ένα στους 10 που μένει σε επαρχία, πίνει τουλάχιστον 4. Ναι. Άρα εντάξει, εκφού είναι συγκεκριμένο. Λοιπόν. Εντάξει, εκεί πέρα τώρα έχει να κάνει όμως αυτές τις ηλικίες και τι καφέ πίνουνε. Έτσι. Θα τα πούμε σε λίγο όλα, ναι, αυτά τα πράγματα, γιατί έχουμε τον Νίκο Ζέρβα στη τηλεφωνική γραμμή. Έλα, Νίκο. Λοιπόν, μόλις άφησε η αποστολή του Ολυμπιακού, περίπου 1.200-1.300 οπαδοί του Ολυμπιακού αποθέωσαν τους παίκτες. Αρχικά τους συγκέντρωσαν έξω από το λεωφορείο που ήρθε η ομάδα. Τους είπαν ότι στα επόμενα παιχνίδια του Στάδιο Ρήσης και Φιλίας από εδώ και πέρα θα είναι γεμάτο. Είναι όλοι στο πλευρό τους. Αυτή η κίνηση έπρεπε να έχει γίνει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Όλες οι χούντες πέφτουν, έτσι θα ρίξουμε κι εμείς μαζί αυτή τη χούντα. Έχει εννοείται ότι υπάρχουν πολλά συνθήματα του κ. Βασιλακόπουλου, του Δημήτρη Γιαννακόπουλου. Και τώρα σιγά σιγά οι παίκτες, επειδή είχε ανοίξει μια σειρά, να το πω έτσι, περνούν μέσα από τον κόσμο που τους εκφράζει τη στήριξή του και στην απόφαση της διοίκησης να αποχωρήσει από τον ημιτελικό του κυπέλλου. Αυτά, παιδιά. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, Νικό. Λοιπόν, έλεγα ότι σε αυτές τις ηλικίες έχει σημασία και τι καφέ πίνουν. Δηλαδή, ο 55 άνω, ας πούμε, πίνει ελληνικούς, οπότε πίνει 4 ελληνικούς τη μέρα. Σωστό. Δεν πάω να πίνει 4, ας πούμε, εσπρέσο ή 4 φέντο, γιατί θα κάνω και μετά 3 μέρες. Θέλω να σου πω στους, ναι, στους πόσους καφέδες πίνετε την ημέρα, ναι, με τις επιλογές να είναι ελληνικός, φίλτρο, εσπρέσο, καπουτσίνο, φραπέ και στιγμιαίο ζεστός, ναι, αυτές είναι οι 6, ναι, επιλογές. Από αυτούς που πίνουν ένα καφέ την ημέρα, όσοι πίνουν ένα καφέ την ημέρα πίνουν κατά βάση καπουτσίνο. Ναι. Όσοι πίνουν δύο καφέδες την ημέρα πίνουν κατά βάση περισσότερο, κατά πλειοψηφία, ναι, ναι, έτσι, ελληνικό. Ναι. Όσοι πίνουν τρεις καφέδες την ημέρα πίνουν φιλτρού εσπρέσο. Α, σοβαρά, δυνατή. Ναι. Τρία εσπρεσάκια, εντάξει. Εγώ είμαι, ας πούμε, αυτός. Ναι. Μονά όμως. Και λούγκο. Μονά, ναι, ναι, ναι. Τρία, ναι, μονά, λούγκο. Ναι. Δεν είναι. Εγώ είμαι δύο, αλλά στο φρέντο εσπρέσο. Ναι. Είμαι σε δύο. Πολύ σπάρα να πάω σε τρίτο. Ναι. Αλλά ντούκι. Ναι, σε καφέ, σε καφέινη μπορεί να είναι περισσότερα από αυτό, ναι, που σου λέω. Ναι. Μπορεί να είναι δύο διπλές δόσεις, ναι, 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 ουσιαστικά. Ναι, ναι. Και όσοι πίνουν 4 πλάς, κατά πλειοψηφία φραπέ.
Τι λέρε, φίλε. Μεγάλο στατιστικό στοιχείο. Εγώ περίμενα να είναι φίλτρου, γιατί έχω την κανάτα γεμάτη και πάω συνέχεια και βάζω ένα ποτήρι, ας πούμε. Κι όμως όχι. Α, με ακούπα. Κι όμως όχι, ρε. Εντάξει, δυνατοί οι 4 πλάσ που είναι φραπέ. Δυνατοί, ναι, πολύ. Ναι, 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 ναι. Πολύ, πολύ δυνατοί. Πολύ. Εγώ δηλαδή του βγάζω καπέλο, ας πούμε. Αν πίνει 4 φραπέδες τη μέρα. Εντάξει, είσαι. Είσαι δυνατός. Ναι. Είσαι σπουδαίος για την ακρίβεια. Είσαι πιονέρος. Έτσι. Εντάξει, όσοι δίνουν περισσότερα χρήματα για καφέ, οκ, τα δίνουν για εσπρέσο, λογικό είναι. Ναι. Νομίζω και μετά για καπουτσίνο και για φίλτρο. Όσοι δίνουν τα λιγότερα χρήματα είναι αυτοί που παίρνουν ελληνικό και φραπέ, αλλά νομίζω ότι αυτά είναι απολύτως λογικά απέναντι. Συγγνώμη, να πω κάτι. Λέει ένας άνθρωπος που λέει: είμαι καφέ κονοσέρ, εγώ και ξέρω. Ο καπουτσίνο λέει: έχει λιγότερη καφέινη από το γαλλικό, αρκετά λιγότερη μάλιστα. Καμία αντίρρηση. Καταρχάς, ο καπουτσίνο είναι εσπρέσο που βάζει μέσα και γάλα. Ωραία, είναι ό,τι και ο εσπρέσο. Ναι. Δεν λέω για το γαλλικό ότι έχει λιγότερη καφέινη. Λέω ότι είναι βολικό, γιατί βάζεις και ετοιμάζεις μια κανάτα. Μια τσανάκα, Κώστα, πες μια τσανάκα. Ναι. Και μπορείς ανά πάσα στιγμή, χωρίς να πηγαίνεις να κάνεις κάτι, είναι ζεστός δηλαδή, και πας και προσθέτεις το ποτήρι. Από αυτήν την άποψη το λέω. Ναι. Δεν λέω ότι έχει λιγότερη καφέινη. Το γνωρίζω ότι έχει περισσότερη καφέινη ή ίση καφέινη με τον εσπρέσο, αλλά και ο καπουτσίνο ότι είναι εσπρέσο μεγάλα είναι ουσιαστικά. Έτσι. Έτσι. Λοιπόν. Πάμε τώρα στα γενικά συμπεράσματα. Ναι. Λοιπόν, οι άντρες περισσότερο απ' όλα από τους 6 καφέδες που σου προείπα αυτή τη στιγμή προτιμούν σε ποσοστό 32% τον εσπρέσο, ακολουθεί με 22% ελληνικός και με 20% φραπέ. Ναι. Όχι, ο καπουτσίνο, συγγνώμη, λάθος. Τέταρτος ο φραπέ. Άρα έχουμε εσπρέσο ελληνικό, καπουτσίνο και φραπέ. Ναι. Μάλιστα. Οι γυναίκες αντίστοιχα ελληνικός μακράν που είναι, 42%. 17 ο εσπρέσο, 15 ο καπουτσίνο, για να καταλάβεις. Φραπέ καθόλου, γυναίκες, έτσι. Το σνομπάρουμε το φραπέ. Φραπέ 9%. Το σνομπάρουμε. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Ηλικιακές ομάδες τώρα. Ηλικιακές ομάδες είναι 16-24, 25-34, 35-35. Για να μην το κουράσουμε πολύ. 16-24 εσπρέσο, ένα στους δύο. 25-34 πάλι εσπρέσο. Ή 35-55 ελληνικό. Μάλιστα. Εκεί. Στην Αττική επίσης μπροστά ο εσπρέσο. Στην υπόλοιπη Ελλάδα μπροστά ο ελληνικός. Στα χρήματα, εντάξει, τα είπαμε αυτά. Λοιπόν, επίσης ένα στους 10 Έλληνες πηγαίνει καθημερινά στην καφετέρια. Πόσος, ένα στους? Ένα στους 10 πηγαίνει καθημερινά. Καφετέρια, παύλα, καφενείο ή καφετέρια? Καφετέρια τώρα, ναι, αναφέρετε εδώ. Ναι. Τι να σου πω. Δεν ξέρω. Και επίσης 7 στους 10, αυτό είναι το τελευταίο έτσι ενδιαφέρον έβριμα, θεωρεί ως το βασικό παράγοντα επιλογής του σημείου που αγοράζει καφέ την ποιότητα. Είμαστε. Το δεν ξέρω, αυτό ισχύει για τον ελληνικό, τώρα για τον κομμένο καφέ, γιατί. Αλλιώς ξέρω, από το σούπερ μάρκετ αγοράζεις καφέ. Ως επιτοπλίστων, λέω εγώ. Ή από καφεκοπτίο, ή από. Ξέρεις, και ένα μέρος που έχει καφέδες διάφορους αρωματικούς, αυτούς. Ναι, αν πίνεις τέτοιους. Ναι. Αν πίνεις τέτοιους. Ναι. Αν πίνεις τέτοιους, ναι. Θέλω να πω, ίσως είναι και το άλλο, ότι ακόμα και για τον καφέ που αγοράζεις απ' έξω, ότι το κριτήριο να είναι ένα καλός καφές και όχι φτηνός καφές. Δηλαδή, μα προτιμάς να δώσεις 1,80 και να πάρεις ένα καλό καφέ, από το να δώσεις 1,20 επειδή είναι πιο φτηνός και να πάρεις απλά ένα φτηνότερο καφέ. Ενώ όταν παίρνεις τον καφέ από ένα καφέ του Go. Βέβαια. Γιατί ο καφές είναι σαν το οξυγόνο. Δηλαδή, θα έκανες έκπτωση στο οξυγόνο και θα έλεγες να αναπνεύσω καυσαέριο, είναι πιο φτηνό. Ποτέ. Με αναπνεύσω οξυγόνο. Ποτέ. Καφές. Όπως επίσης είναι γνωστό. Για εμάς τουλάχιστον τους ψυχαναγκαστικούς, ότι σε μαγαζί στο οποίο πηγαίνεις για πρώτη φορά δεν παραγγέλνεις ποτέ φρέντο. Ναι. Που δεν το ξέρεις. Που δεν το ξέρεις, δεν παραγγέλνεις φρέντο. Αν είσαι το ταξίδι, σταματάς κάπου και λες να πιω ένα καφέ, δεν θα πάρεις φρέντο. Θα πάρεις ζεστό. Θα πάρεις ένα διπλό εσπρέσο. Εκτός αν κάτσεις κανένα πεντάλεπτο να παρατηρήσεις τι γίνεται γύρω-γύρω με τους καφέδες. Τι να παρατηρήσεις. Να κάτσεις να δεις το χρώμα, να δεις τα παγάκια που βάζεις κτλ. Αλλά τώρα αυτό είναι και λίγο μανούρα. Ναι. Όχι, το έχω κάνει, δεν το. Ναι, ναι, είμαι σίγουρος. Δεν το κρύβω. Για σένα είμαι σίγουρος. Ναι, ναι. Δεν το κρύβω. Αλλά ναι, είναι κανόνας αυτός. Είναι κανόνας αυτός. Εγώ θα σε κανόνα να πηγαίνεις με ένα μικρό καλαμάκι και να έχεις μπάδο και μάσω λίγο από τον καφέ για να δω αν θα πάρω κι εγώ. Εντάξει, ξέρεις πόσα πράγματα μπορούν να χαλάσουν, να φτιάξουν ένα καλό καφέ. Και είναι αλήθεια, που βρεις τον καλό καφέ, μετά εκεί ξαναπηγαίνεις. Ειδικά στο takeaway, λέω εγώ. Λοιπόν, παιδιά.
Αυτή την έρευνα, ναι, μπορείτε να τη βρείτε εύκολα. Αν γράψετε, πώς το λένε, καφές και Έλληνες έρευνα, θα το βρείτε. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Λοιπόν, Άγιαξ Ρεάλ 0-1, Τότεναμ Ντόρτμουντ 1-0. 11:30 δελτίο πολιτικών ειδήσεων, τραγουδάκι και επιστρέφουμε. Λοιπόν, στο 70, συγγνώμη, 5 λεπτό. Ο Άγιαξ, τι θέλει πάλι ο διαιτητής, τι έγινε πάλι. Μπράβο. Τι θέλει να κοιτάξει. Δεν ξέρω τι θέλει να κοιτάξει. Δεν ξέρω τι θέλει να κοιτάξει. Να το γυρίσουμε στα μήλα, Παναγιώτη. Άμα να δώσουμε φάρος, να το γυρίσουμε. Καλά, δεν φταίει ο Παναγιώτης. Να μην ξεσπάς τον Παναγιώτη. Μην ξεσπάς τον Παναγιώτη. Προσπαθεί να ερμηνεύσει τη χρήση του ΒΑΡ. Ναι, όχι. Δεν έχουμε ΒΑΡ. Όχι, δεν έχουμε ΒΑΡ. Φαγωθήκατε. 1-1. Λοιπόν. Μας το Ζήγεχ είναι ο σκόρερ. Χάσει το τέταρτο στον πρώτο ημίχρονο. Λοιπόν, 1-1 στο 75. Μάλιστα. 1-0 το άλλο παιχνίδι στο 80. Ναι. 76 μάλλον και 80 έχουν στα 3 λεπτά. Τώρα, 77. Okay. Λοιπόν, για πάμε τώρα να δούμε. Δεν είχαμε και κάτι μενού, παιδιά, σήμερα, αλλά δεν προκάμαμε. Έτσι όπως πήγε λίγο σήμερα. Φάση τα κρατάμε. Δεν πέρασε που να γεβάτε Βαλεντινιάτικα. Θα τα πούμε και μετά το Αγίου Βαλεντίνου. Μια χαρά περνάει και τότε, μην ανησυχείτε. Λοιπόν, για πάμε. Αύριο που θα είμαστε, το Αγίου Βαλεντίνου θα είναι. Επίκαιροι θα είμαστε. Επίκαιροι όσο ποτέ. Γιατί περιμένει από εμάς κάποιος το μενού για να πάει να φάει. Όχι, αλλά λέω τώρα αύριο με. Καλά τώρα, εντάξει. Ολυμπιακό με τόσα μάτς, με ξέρω εγώ. Εντάξει, άδομα. Μπορεί, ναι, μπορεί και αύριο. Μπορεί και αύριο. Γιατί όχι, δηλαδή. Λοιπόν. Για πάμε να δούμε τώρα τι πράγματα μας λέτε. Λοιπόν. Φραπέ, έχω πιει 2-3 φορές στη ζωή μου. Στην επόμενη μπορώ να σκοτώσω άνθρωπο. Άμα δεν το σηκώνεις. Ναι. Λοιπόν. Μεγάλη αλήθεια, αν πας κάπου που δεν ξέρεις το μέρος, καθημερινή κυρίως, και κοιτάς πού πάνε οι ντόπιοι για να φάνε, αντί για τα βένα θα καταλήξεις την καλύτερη σε καφέ μπαρ. Λέει ο Ζαμπόν Τσάιβς. Δεν είναι πολύ άδικο. Ναι. Δεν είναι πολύ άδικο αυτό που λέει. Ναι. Πρέπει να πω. Συγγνώμη τώρα, είμαι τώρα εκτός τα μήνυμα από την αρχή που καταλαβαίνεις πού πάνε και σε τι αναφέρονται. Οπότε οκ. Μην το ξέρετε ότι αν γκουγκλάρεις μπροκολάτε σας βγάζει τα προτινόμενα. Γατάκι πετρετζίκι σε φάγαμε αυτό. Ο Λάμπρος Χούφτος λέει, αυτοί που πίνουν 4 φραπέδες μήπως πίνουν τόσο επειδή έχει τρυπήσει το στομάχι τους και τρέχει ο καφές οπότε δεν το καταλαβαίνουν. Είναι μια πιθανότητα. Εγώ δεν ξέρω αν την έχω ξαναπεί την ιστορία με το φραπέ. Όταν έδινα Πανελλήνιες την πρώτη χρονιά, γιατί έδωσα και δεύτερη και πέρασαμε τη δεύτερη, είχα πάρει από τη μάνα μου το σέικερ που φτιάχνουμε το αυγολέμονο, που είναι μεγάλο, γνωρίζεις, και είχα φτιάξει φραπέ εκεί. Δηλαδή τύπου, αν θυμάμαι καλά, 8 κουταλιές καφέ και ξέρω εγώ 16, ένα πράγμα τέτοιο. Γιατί ήταν ουσιαστικά, ρε παιδί μου, 4 καφέδες εκεί με 10 παγάκια μέσα για να με βγάλει σε όλη την, το έχω ξαναπεί, σε όλη τη διάρκεια πριν τον αποξύπνησα, την ώρα που θα έδινα τα μαθήματα και το μάθημα. Δυνατό. Ναι, όταν γύρισα σπίτι μετά από την ένταση, παρόλο να υποθυμίσω, φτάνοντας πια στο σπίτι, έπεσα κάτω και. Ναι. Ήταν υπερβολικά μεγάλη δόση καφέ για να πω 17,5 χρονών. Τον πιες όλον. Βεβαίως και τον πιάνω όλον. Και παίζει να τον είχα πιει και πριν ξεκινήσω να γράφω από την ευρικότητα. Δηλαδή από το σπίτι μέχρι να πάω στο σχολείο και μέχρι να έρθω τα θέματα ήμουνα αυτό το πράγμα. Ναι. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ είναι η αλήθεια. Βαϊμάκης γέννημα ξανθός. Maybe it's Maybelline. Στο αυτί σου τι είναι αυτό, ποιος το αυτί τι είναι, ή του παβιού οι μεγάκυκλοι ζορίζουν τον blue jean, λέει ο Μαγκριγιστέ και κοντοβόγριδες. Λοιπόν, παιδιά, λέει ψευδόνυμο, ο Μόουρα κάνει τα πρικιά, ο Ανιγκό τα καλή, δώσε τσόλο, πάρε τσόλο, γνώρισε τον κόσμο όλο, ή κανένα από τα δύο. Το δεύτερο κάτι λέει. Ναι.
Δηλαδή, ενώ ήταν πραγματικό μαλλίδωμα μέσα στο γραφείο και όχι φότοσοπ, τι ρωτάτε τώρα. Τι ρωτάτε. Πονάτε. Πονάτε. Προφανώς. Πονάτε. Απαντάω μόνο, πονάτε. Μια μικροπαντρεμένη κοκόρεν ξανθή λέει: έχω τατού μανίκι, nipple piercing, ξυρίζω σώμα και πόδια, εγκρίνω αντάβια βαϊμάκι, είχα και εγώ πιο παλιά. Μετά από τόσο φραπέ, πόσες μέρες κατούραγες. Δεν το κατούριμα, είπαμε. Ήταν τα νεύρα τα σπασμένα μετά. Κάποιος λέει: εγώ σε περίοδο εξετάσεων στην Αγγλία έφτιαχνα ελληνικό καφέ σε pint. Λέει ο Λιμνιός, αγάπησε Λιμνιά. Αρρώστια. Αρρώστια μεγάλη. Δεύτερο γκολ τότε να μου. Έλα ρε Φερτόνχεν. Είμαστε. Έλα ρε Φερτόνχεν. Έλα μόρι τότε να μάρα στους 8. Όχι, στους 8. Καλά λέω, 8. Στους 8, ναι. Ναι, όχι δεν μπορείς να φας 4 στη Γερμανία, έτσι. Εννοείται, ναι. Τότε να μίσαι. Αλλά εντάξει, 2-0 είναι καλό. Καλό, καλό, σκορ. Καλό είναι. Μια χαρά σκορ είναι. Αν μείνει, δηλαδή. Ναι. Κατάλαβες. Μέτρα στον Παγια Φούτσαλ λέει κατά την εξομολόγηση του ψηλού για τον Ντεκαπάζ, το τηλέφωνό μου ανάβλησε αρώματα φρεσκοβρασμένης κοινόας με εσάς αβοκάντο. Όχι, όχι, όχι. Όχι. Λάθος τηλέφωνο σου. Μεγάλε γκουρού, με αυτό το γεια σας το σημερινό, μούλιασαν ακόμα και τα παξιμάδια στο ντουλάπι της κουζίνας μου. Έτσι. Ο Στίβ Νάσγουρ λέει: την περίοδο που είχα να τελειώσει τη μεταπτυχιακή μου διατριβή, έφτασα να πίνω 6 φραπέδες την ημέρα για ένα μήνα. Ένιωθα προς το τέλος ότι άκουγα την καρδιά μου. Ότι άκουγα την καρδιά μου. Εντάξει. Χθες κοπέλα μου προσέφερε τσίπς κοινόας και μου άρεσαν. Νιώθω περίεργα. Μεγάλη αλήθεια. Ο Σατράπης συνέχεια διαμαρτύρεται για το πόσα μηνύματα υπάρχουν και πάντα βρίσκει του στόικα, ενώ τον Μπουρί λέει: α, έχασα το δεύτερο μέρος. Όλα έχουν την εξήγησή τους. Ναι. Όλα έχουν την εξήγησή τους. Και την έχουμε δώσει, όχι δεν την έχουμε δώσει, δεν την έχετε ακούσει. Σε κάποια φάση θα ξαναϋποθεί. Τρίτη γυμνασίου, άφθονο ξυζενέ στα μαλλιά με αποτέλεσμα κίτρινη φράτζα. Δικαιολογία στη μάνα, φταίει λακ. Ναι. Υπάρχει ένας καφές που λέγεται Cut Seat Coffee. Το φλιτζάνι κάνει από 30 έως 50 ευρώ. Ορίστε. Cut Seat Coffee. Είναι αυτό που καταλαβαίνω. Τι να σου πω τώρα, ξέρω εγώ. Easter Term, εξεταστική ακλία, κάποιοι πίνουν και χαπάκια καφέινης και Red Bull. Ναι, το έχω ακούσει. Άραστε. Και κάποιοι καταλούν στα νοσοκομεία επίσης μετά από όλα αυτά. Ο Μιλάκνης ο Ατίθασος λέει: παίρνω το θάρρος να ανακοινώσω στο βήμα τούτο ότι έχασα τον Ιγυρία Ελλάδα γιατί έκανα καθαρισμό προσώπου λόγω ακμής. Σκουλαρίκια, αντάβιες και καφές. Γονείς, μην απαντάτε στις προκλήσεις του Βαϊμάκη, προστατέψτε τα παιδιά σας. Λέει πτάσα πάση να τρογμπά. Δεν μπορεί τότε να μάρα. Ναι, ναι, χωρίς Κέιν. Ε? Ναι. Κι άλλο ένα περιμένω. Κι άλλο ένα αγάπη. Να είναι περισσότερο από χθες. Ναι. Δεν σε χάλασε, Βίτσελ. Πουλάγε την περούκα σου. Στο ίσοπ της Ντόρτμουντ. Σε χάλασε. Τι επίθεση είναι αυτή, ανήκει η επίθεση κατά του Βίτσελ. Τον είδα. Τι σου είχαν κάνει μέσα στον Βίτσελ. Μπροστά μου τώρα. Τι έκανε ο καημένος ο Βίτσελ. Εντάξει, έχει κερδίσει πάρα πολλά χρήματα χωρίς κάποιον προφανή λόγο. Ναι. Τον ζηλεύω, Κώστα. Ναι. Γιατί δεν στρέφεις κάτω του Φελαϊνί, δηλαδή, και στρέφεις κάτω του Βίτσελ. Τι να στραφείς κάτω του Φελαϊνί, μωρέ. Τι να στραφείς. Συνεχίζεις και οικονομάει τώρα στην Κίνα. Ναι, οικονομάει. Ποιος ασχολείται με τον Φελαϊνί. Μέχρι το 30 ασχολούμασταν εδώ πέρα στη United με τον Φελαϊνί, πλάκα κάνεις. Ο Γιορέντε. Μα σας έβαλε γκολ μέχρι και ο Γιορέντε, ρε, ο πεθαμένος. Έτσι. Έτσι ο Νάντο Γιορέντε. Έτσι. Λοιπόν. Κατάλαβες τι γίνεται. Τι γίνεται, ρε. Εγώ συγκρατώ ότι ήσουν από μικρός αυγολέμονος, Κώστα. Θέλω να γίνω το γιουβαρλάκι σου. Μιχάλης, 6 πόδια και 2 ίντσες, 180 λίβρες. Θα διασχίσω τον Ατλαντικό κολυμβώντας για πάρτι σου. Μεγάλη αλήθεια για καπνιστές. Όταν το τασάκι δεν είναι στην κατάλληλη απόσταση από το τέντομα του χεριού που τεινάζει τη στάχτη, δεν νιώθουμε ικανοποιημένοι και σπαζόμαστε. Ναι, βεβαίως. Ναι. Γι' αυτό το φέρνουμε στην απόσταση που πρέπει να είναι. Και καλό να το φέρουμε εξ αρχής ή να μην αλλάζουμε θέση μετά. Ναι. Αλλά κατάλληλα μην καπνίζετε. Ναι. Εντάξει. Σε κάθε περίπτωση. Έλεος κάπου.
Υπάρχει ο Steve Nasgwell, επιβεβαιώνει, λέει, υπάρχει όντως καφές από περιτώματα γάτας και θεωρείται από τους πιο ακριβούς καφέδες παγκοσμίως. Μα καλά ηλίθιοι είστε. Άντε, κάποιοι ηλίθιοι το βγάζουν. Κάποιοι πάνε και πίνουν καφέ από περιτώματα γάτας. Και λένε, α, φοβερός καφές. Γιατί να πιεις καφέ από περιπτώματα γάτας. Άρα, στην Νορβηγία έχει Σουηδία. Πολύ Νορβηγία ήταν, ναι. Ναι. Η Σουηδία, ίσως. Είναι ψηφιακό, είναι ιντερνετικό. Ακούνε, πώς το λένε, στη Σουηδία μόνο μέσω Spotify. Ναι. Πια. Μάστε. Για να. Δεν έχουν FM, δεν έχουν ναι, δεν έχουν FM και ακούνε μέσω Spotify για να μπορούν να πάρουν και τα δικαιώματα, τα πνευματικά, η δημιουργία των τραγουδιών. Σωστά. Και πλέον μέσω Spotify γίνεται καταγραφή άμεσα. Ελεκτρονικά. Επίσης, όπως παρατηρήσατε, στο Δημήτρη, μην μπλέκουμε τα podcast με το Internet Radio, έτσι. Ναι. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Όχι, όχι, δεν τα μπλέξαμε. Ναι. Ναι. Ψηλέ μπερμπιλωμάτι, τα αυτοκίνητα αρκετά πλέον έχουν ίντερνετ. Τέτοιο θα πάρω να σε ακούω και να γουργουρίζω. Λέει ο εκδότης που υπογράφει ως Τζο από το Ηράκλειο, το παλιό, το παραδοσιακό. Μάλιστα. Ωραιότατα. Ωραιότατα. Θαυμάσια. Να ευχαριστούμε και πολλά καλά που δεν τα διαβάζουμε. Όπως καταλαβαίνετε, σας ευχαριστούμε για όλα αυτά που στέλνετε τα ενδιάμεσα για το ραδιόφωνο κτλ. Εμείς τα διαβάζουμε, στον αέρα τα διαβάζουμε. Με τη map μετά από την πράξη με αγγλικό νέτο έβαλε να ακούσουμε το Dogs, τον Pink Floyd, λέει ο μια μικροπαντρεμένη κοκόρη Ξανθή, και μόλις έφτασε στο γνωστό σημείο ξεκίνησα με φωνή γκότσου τα καλησπέρα, καιρό είχαμε να σμίξουμε. Υπέροχο. Μπράβο. Μπράβο και έβγε. Όρισε, να το εκ των γκολ. Να το εκ των γκολ. Ασένσιος. Ναι, ναι. Μάστε. Ασένσιος, ο οποίος απλώνει βούτυρο στο ψωμί του. Μάστε. Όπως είδαμε όλοι. Ναι. Τι θέλουν τώρα. Τώρα διαμαρτύρονται το Άγιαξ. Θέλουν βάρ. Εντάξει, τώρα. Ναι. Λογικό. Λογικό, ρε φίλε. Σου λέει γιατί εμάς μόνο. Δες το και για τους άλλους το βάρ. Να δούμε όμως γιατί θέλουν να δουν βάρ. Ενώ υπάρχει κάτι ή απλά εθιμοτυπικά. Του τύπου αφού το βάλαμε σήμερα. Εσύ έχουμε γκρινιάξει σε όλα. Ας γκρινιάξουμε σε όλα. Τι είναι αυτό τώρα το οποίο. Ένα στο ξεκίνημα της φάσης. Ναι, γίνεται ένα φάουλ. Οκ, okay, αλλά τι σχέση έχει αυτό με την υπόλοιπη φάση. Offside δεν υπάρχει. Είμαστε. Τίποτα απολύτως. Okay. Τρομερή assist. Ποιος έκανε assist. Τρομερή assist. Ναι. Καρβαχάλ ήταν. Το χάσα. Ναι. Τρομερή assist. Μεγάλη αλήθεια το μακρυγκιστέ και κοντομπόγρεδες. Αν υπάρχει ένας άνθρωπος που ενσωματώνει το ξημέρωμα από τη γιορτή του ραδιοφώνου στη γιορτή του έρωτα, αυτός ο Νίκος ο Καραβέλας με εκπομπή στις 12. Είναι αλήθεια αυτό. Είναι αλήθεια αυτό. Λοιπόν. Ο Κάτσιτ Κόφι λέγεται Κόπι Λουάκ, αν το διαβάζω καλά. Οι κόκκι καφέ συλλέγονται από τα κόπρανα ελουροειδών που τους είχαν φάει. Δυστυχώς η ανθρώπινη απληστία επενεύει, πλέον τα συμπαθή ελουροειδή φυλακίζονται σε κλουβιά και τα ταΐζουν μόνο με καφέ προς χάνη της χωνόμας. Λες, αυτό είναι συγκλονιστικά τραγικό αυτό το πράγμα. Αυτό δηλαδή που διάβασα μόλις, ευχαριστούμε πολύ το φίλο που μας το λέει. Μου έφερε αδερφή μου, λέει ο Ντιγκινή, να φοβείται ο Άρτα, καφέ από το Βιετνάμ, ο οποίος είναι από περιτώματα νηφίτσας, έχει φάει τους κόκκους καφέ και τους έχει αφοδεύσει. Έτσι, πάμε καλά. Πάμε όχι. Καλά. Όχι. Ο Κωνσταντίνος λέει, και εγώ έκανα το 2001 τεκαπάζ, είχα σχέση με κομμότρια, όταν στο ζήτησα είπε, βέβαια μωρό μου, αλλά διέκρινα την μπάη αμφιβολία στο βλέμμα της. Ο Αρχής Πεζουλάκης λέει: εγώ θυμάμαι μια κοπέλα που έτρωγε καφέ από το κουτί με το κουτάλι. Αλλά τελικά την πήρε ο ύπνος και την έκοψε ο Φρέντι Κρούγκερ στο νούμερο 3 της σειράς ταινιών. Πολλά ωραία μηνύματα για το έγγραφο. Μπράβο, μπράβο. Χαίρομαι. Την ώρα που ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο στα παιχνίδια του Σουλού, έφτασαν στο σπίτι δύο πίτσες με ανανά. Τίποτα δεν είναι τυχαίο σε αυτή τη ζωή. Δεν ελπίζω σε τίποτα, δεν φοβάμαι σε τίποτα, δεν υπογράφω. Μάλιστα. Πόσο τιμά τη μάνα μου που για να γλιτώσει κεφαλικό του πατέρα μου τον προειδοποίησε πριν έρθει να με πάρει από συναυλία, το έχω βάψει τα νύχια μου μαύρα. Άλλη ιστορία.
όταν τρύπησα το φρύδι μου για να ποζεριαστώ στην πενταήμερη, η δίθεν άφραγγη μάνα μου βγάζει επί τόπου 3 πενηντάρικα παρακαλώντας με να βγάλω το σκουλαρίκι. Δεν μας λέει να το δέχτηκε όμως. Είναι δυνατό, ναι, βέβαια. Ο Κόπι Λουάκ είναι πλέον το φουαγκρά του καφέ από ηθικής πλευράς. Τι πάνε να πει από ηθικής πλευράς? Μου λέγαμε χθες πως γίνεται το φουαγκρά. Ότι είναι ένα πράγμα το οποίο, όσο ακριβό και αν είναι και όσο και αν θεωρείται, ξέρω εγώ, εκλεκτό, είναι ένα πράγμα το οποίο δεν θέλουμε να έχουμε καμία σχέση. Φαντάζομαι αυτό εννοεί. Ναι, εγώ δεν θέλω να έχω καμία σχέση. Συγκίνηση στα μάτια του θείου μου όταν μου έλεγε πως άκουσε ένα βράδυ σε πρώτη μετάδοση το Sultans of Swing κάτω από ένα σεντόνι με ένα ραδιοφωνάκι για να μην το καταλάβει η μάνα του. Ναι. Όχι γάτα, παιδιά, Σιβέτ λέγεται, πιο πολύ με Αλεπού μοιάζει, είναι και αυτό το κάνει καλύτερο. Ναι, λαντέ. Δηλαδή κάποιος... δεν είναι κάτσιτ και είναι Σιβέτσιτ και... δηλαδή... και λέει κάποιος ότι το καφέ σαν περιτώματα είναι τόσο ακριβώς, γιατί η γάτα, τέλος πάντων, επιλέγει τους καλύτερους και πιο ωριμασμένους καρπούς του φυτού και φυσικά επειδή ετησίως μια γάτα μπορεί να φοδεύσει 200 με 300 γραμμάρια του κόκκου. Το συνεχίζεις. Να μην τα διαβάζω, να μην μάθουμε. Να μην πάω αύριο στο κηλικείο του Σκάι το μεσημέρι και να παραγγείλω ένα λουάκ. Αυτό ναι. Αυτό ναι, και να μας πεις τι σου είπαν κιόλας. Αυτό είναι το πιο ενδιαφέρον. Καλημέρα σας, κύριε Λεύτη. Καφέ να σας φέρω. Ένα cut sit coffee, παρακαλώ. Ο Λεύ σίγουρα. Κόμισα το Φάμπραγκας με τρίλημα. Βαϊμάκης λέει τα μυστικά για τέλειο ντεκαπάζ. Αν θες να γίνεις μάγειρας να κάνεις τατουάζ, τι κορδέλα στο τζόκο του οπαδιό βάζει για αμπαλάζ? Κωστάκη, το ξανθό μαλλί σου μας αναστάτωσε και θα μας στερήσει τον ύπνο μας. Ντροπή, αλλά σε ευχαριστώ. Τώρα είμαι ακόμα πιο δικό σου. Νίκος, Νέο Ηράκλειο, 1,75, 70 κιλά και άτριχος εκεί που πρέπει. Πατά μας. Σωστά παρατηρεί ο Γιώργος, να προσθέσω σε αυτά που λέγατε πριν, ότι αποφεύγουν και τον ελληνικό στις καφετέρειες όταν είναι μηχανής. Εννοείται αυτό. Που το ξέρουμε, ρε, εσύ. Το ρωτάς. Το ρωτάς κατευθείαν. Και τι θέλεις να είναι? Τι θες να είναι? Κόβολη. Ναι, μπρίκι έστω. Μπρίκι γαζάκι είναι. Έστω. Χόβολη, δυστυχώς, βάζει σε ελάχιστα μέρη πια. Ναι. Ελάχιστα. Υπάρχει όμως. Πας ακόμα ρε εσύ και σε παραδοσιακά μέρη. Πας σε ξενώνες. Και δεν υπάρχουν. Και είναι περίεργο αυτό. Ναι. Δηλαδή πας σε ξενώνες και λες, παιδί μου, εδώ τουλάχιστον θα πιω ένα ελληνικό καφέ της προκοπής. Και δεν θα πιεις. Και στην καλύτερη είναι ένα από μπρίκι. Θέλω να πω ότι για κάποιο λόγο που δεν μπορώ να καταλάβω και το μπρίκι σπανίζει πια. Έχουν μηχανή. Είναι εύκολο να το βάλεις στη μηχανή. Το βάζεις στη μηχανή. Δεν είναι και... χάλια. Ναι. Είναι δεν χάλια. Είναι, παιδιά, καφές. Δεν το λέω ότι καλός γίνεται. Δυστυχώς, ακόμα και ένα πράγμα εύκολο όπως είναι το να βάλεις το μπρίκι να το κάνεις, το αποφεύγουν για λόγους χρόνου. Γιατί ο άλλος το βάζει στη μηχανή και γίνεται μέσα σε ελάχιστο χρόνο. Ενώ το μπρίκι θέλει κάποια λεπτά. Εντάξει, κακός μου, τι έτσι πραγματικότητα. Χαίρο πελάτες, ξέρεις. Πρέπει να σου πω επίσης ότι καλώς χωρίς να τα λέμε ό,τι λέμε, αλλά αυτοί που πίνουν ελληνικό για μένα είναι και αυτοί που. Αυτοί που είναι ελληνικό είναι αυτοί που τον κρίνουν καλύτερα από ό,τι τους άλλους καφέδες. Συμφωνώ. Συμφωνώ. Λοιπόν. Πού ήμασταν? Ναι, εντάξει, πολλοί λένε ότι τώρα στο καφέ παίζει ρόλο μόνο η τιμή. Εντάξει, παιδιά, παίζει ρόλο μόνο η τιμή. Πάντως η επιλεκτική ευαισθησία λέει στις γάτες που χιάζουν καφέ και μας αηδιάζει, αλλά όχι στα γουρουνάκια, τα μοσχαράκια, τα κοτοπουλάκια που τραβάνε χειρότερα, αλλά τα τρώμε, είναι τρομακτική. Τα τρώμε. Δεν τα βάζουμε να χιάζουν για να τα φάμε μετά ή να κάνουμε κάτι άλλο, εν πάση περιπτώσει. Εγώ προσωπικά δεν τρώω και φουαγκρά και πατέ, οπότε δεν έχω και τύψεις, ας πούμε, για όλο αυτό που γίνεται. Και, εν πάση περιπτώσει, τι να κάνουμε, οι άνθρωποι τρώμε κρέας. Δεν χαίρομαι για αυτό το πράγμα. Δεν είναι κάτι που με ευχαριστεί να ξέρω πώς θανατώνονται τα ζώα. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, δεν βγάζω και γούστα με τα κόπρανα των ζώων και τους κόκκους καφέ. Θέλω να πω. Λοιπόν, τέλος τα παιχνίδια του Champions League. 1-2 η Real, 3-0 η Tottenham. Οπότε νομίζω ότι εδώ έχουμε δύο, δεν θα λέγαμε δύο μας που έχουν περάσει τις 8, αλλά το πούμε δύο πολύ ξεκάθαρα φαβορί για τις 8. Ναι. Τρία μαζί με την Παρή. Ναι. Έχεις δίκιο. Λοιπόν. Λοιπόν, μας έχετε στείλει διάφορα που έχουν χόβολη. Μπράβο τους εκεί που έχουν. Κουρμπέλι Ντάντζ λέει Βαϊμάκης. Πώς βρέθηκα στο Instagram της Max Factor? Ντροπή.
Χριστόφορος Ζαραγλίκος στέλνει ένα mail με τίτλο ιστορία του Κόπι Ουλουάκ και λέει: ο καφές ανακαλύφθηκε όταν οι Ολλανδοί αποικιοκράτες απαγόρευαν στους σκλάβους στις φυτείες καφέ να καταναλώνουν τον καφέ που συνέλεγαν, αφήνοντάς τους να παίρνουν τον καφέ από τα περιτώματα των ζώων. Και προέκυψε πως ήταν καλύτερος καφές. Ναι. Κάπως έτσι ανακαλύφθηκε και η μπύρα Γκίνες. Και αν σας αειδιάζει η ιδέα, μην ξαναφάτε κογορέτσι. Okay. Και το κογορέτσι είναι κάπου το οποίο πρέπει να ξέρεις που το τρως. Επίσης, μια που αναφέρεις αυτό. Εννοείται. Δεν τρως κοκορέτσι από οπουδήποτε. Επίσης. Εννοείται. Πόσο δεν τιμά φίλο μου που σαν άλλος τσόχος λέει το μαχρές μαάρες. Δεν λέει έτσι ο τσόχος, ε. Ένα Neymar είπε. Ναι, και εγώ. Εντάξει, μην το παρακάνω. Όχι, όχι. Εντάξει. Το παρακολουθούν προσοχή τα μεσημέρια, όχι. Τα ένα Neymar είπε. Εντάξει. Λοιπόν, λέει, είμαι στο νοσοκομείο της Άμφισης μετά από επέμβαση χιαστών και προσπαθώ να καταλάβω αν έχει στείλει κάτι ακόμα. Α, κράτα τα πάρε. Εντάξει, οκ. Πάμε. Και τι έγινε? Τίποτα, κράτα τα πάρε. Εντάξει. Α, ωραία, πάρε. Περαστικά, περαστικά. Ο Ιεραποστολέα Ζωή λέει: με κάλεσε χθες η γειτόνισσα. Ήταν με τρεις φίλες της. Μετά από λίγο παραγγείλαμε με τις δύο να παίρνουν πιτόγυρο με χορτοφαγικό γύρο και πίτα με μπιφτέκι με κοινό. Πώς διακόπτω σχέσεις? Μετακομίζεις. Ναι. Βράδυ να κοιμούνται, να μην σε πάρουν χαμπάρι, μετακομίζεις βράδυ και φεύγεις. Μεγάλη αλήθεια, όπως η ατάκα ζαχαροπλαστείου έφυγε ο γέρος που έκανε το καλό το γλυκό, έτσι και στις καφετέρειες ακούμε έφυγε ο καλός ο μπαρίστα, χάλασε ο καφές, λέει ο Σάικτον Σον. Όχι, λέω εγώ. Όχι. Όχι. Όχι και μην ανοίξουμε την κουβέντα για τους μπαρίστας. Ναι. Καλό θα ήταν. Καλό. Για τους μπαρίστας θα ήταν καλό να μην ναι. ανοίξουμε. Για, και για τα νεύρα μας. Να. Ναι. Ναι. Ω, ναι. Γιατρέ του έρωτα και εσύ ο τραυματιοφορέας, 18χρονο νέτο, κοντό, ντουζενάτο με φουσκούνια, χώνεται χοντρά. Το πρόβλημα είναι ότι οι οικογένειές μας έχουν φιλίες. Και? Και? Και συγγνώμη να δω αν έχουμε και κάτι ακόμα. Με και? Και δεν θέλω να κάνω κάτι. Γιατί? Όλο με ταγκάρι στο Facebook, όταν είμαστε μαζί, είναι όλο αγκαλιές και τα λοιπά. Μήπως έχει ανάγκη μεγάλο αδερφό ή όντως θέλει κάτι. Πώς θα το μάθεις αν δεν. Δεν νομίζω ότι θέλει μεγάλο αδερφό. Ναι. Και ποιο είναι το πρόβλημα ότι οι οικογένειες γνωρίζουν? Από το να πάει με κάνα ξένο, κάνα που δεν ξέρουν, έλατε. Κάνα αλταρά. Έλατε. Γιατί να μην είναι με σένα που είσαι καλό παιδί. Έμα. Άμα χωρίζουν, χωρίσανε. Τι να κάνουμε, αυτά συμβαίνουν στις. Εδώ χωρίζουν οι οικογένειες. Εδώ σπιτικά διαλύονται τώρα και θα χωρίζει ένα κομμενικό και τι θα γίνει μετά. Εκτός αν φοβάται, μην τυχόν, ας πούμε, πάνε την σπήλωσε, θα την πάρει. Μήπως αυτή τη λογική. Την ατίμασα, την παντρευτεί. Μόνο έτσι. Ναι. Στο καλό κοκορέτσι δεν πρέπει να είναι καλά καθαρισμένο το έντερο. Πρέπει να έχει τη σπιρτάδα. Το κοκορέτσι το φτιάχνεις και το ψένεις μόνος σου. Και το ψένεις είναι πάντα λατρεμένη η λέξη. Να είστε αρχόντι, μην είστε λινάτσες. Πόσο σας πονάει που πίνω τον μπροκολάτε μου και σας ακούω από τη Δευτέρα που έχω να κοιμηθώ. Γιατί μας χαιρετάς? Τι λέει, τέτοιος είσαι. Λοιπόν, εντάξει. Ευχαριστούμε θερμά Γιάννη Σταυρόπουλο και Παναγιώτη Ρήλο. Ευχαριστούμε ο ένας τον άλλο και άλλος τον έναν. Όλοι μαζί, όλους εσάς. Η Σέντρα επιβεβαίνεται από τον Καρβαχάλ. Τώρα που βλέπω στο replay, γι' αυτό που αναδιώσουν πριν. Αύριο Ζουζουνιάρικα θα είμαστε εδώ πέρα, Άγιο Βαλεντίνικα κτλ. Με τα απόνερα του παιχνιδιού του Ολυμπιακού με την Δυνάμο. Όπως τη λέμε, Δυνάμο πλέον. Δυνάμο, Δυνάμα, άμα θες να το πούμε. Οκ, Δυνάμα. Λοιπόν, οπότε τα λέμε αύριο στις 10. Καλό βράδυ σε όλους. Καληνύχτα.